Καλό μεσημέρι σε όλους. Πάω 24 στον αέρα. Δευτέρα 23 Οκτωβρίου. Ξεκινάμε και πάμε μέχρι και τις 2. Βασικό θέμα, αν όχι μοναδικό θέμα, το παιχνίδι Ολυμπιακός ΠΑΟΚ. Βεβαίως υπήρχε δράση για τον ΠΑΟΚ και σε άλλα τμήματα, αλλά Δευτέρα είναι. Ήταν ένα μεγάλο παιχνίδι, πολύ συζητημένο. Αυτό θα κυριαρχήσει και στην εκπομπή και στην πρώτη ώρα και στην δεύτερη ώρα θα ανοίξουμε για να ακούσουμε και τις δικές σας απόψεις. Εντάξει, κατά τα άλλα, ο ΠΑΟΚ πέτυχε μια πρώτη νίκη στο μπάσκετ, στο βόλεϊ εκτέθηκε, έχασε, έπεσε θύμα έκπληξης, χάνει το, έχασε το θύμα έκπληξης. Ναι. Στα άλλα τμήματα, τα ξαναφερθούμε στην πορεία, το ποδόσφαιρο είναι αυτό. Είναι λίγο εμπορικός. Να φύγει ο Λουτσέσκου. Αυτό. Αυτό, αυτό δεν λένε όλοι. Φόρτσα Πλάς πήρες. Βεβαίως. Πολύ καλό το πρώτο σελίδο. Αυτή είναι η αλήθεια. Το βασικό μήνυμα ότι μετά και από αυτό που είδαμε χθες και επειδή και εγώ θεωρώ ότι ο Ολυμπιακός είναι κύριος αντίπαλος λόγω συνήθειας, όχι λόγω του ταξίζει. Λόγω know-how. Ναι, ο ΠΑΟΚ πρέπει να το πιστέψει πολύ περισσότερο ότι είναι η καλύτερη ομάδα και δικαιούται να παραμείνει πρώτος και να πάρει και το πρωτάθλημα, γιατί όχι. Αυτό είναι ένα βασικό συμπέρασμα. Από την άλλη όμως, καλύτερος, χειρότερος, και τι σημαίνει αυτό όταν εκτός έδρας δεν μπορείς να πάρεις τίποτα. Δεν μπορείς να βάλεις γκολ. Χάνεις. Χάνεις από τους χειρότερους. Χάνεις από ομάδες που είναι και θεωρητικά και πρακτικά κατώτερες από σένα. Έγινε μία, έγινε δύο, έγινε τρεις, τέσσερις. Βάλε και την Ευρώπη. Δεν μπορεί να πάρει πρωτάθλημα με τέτοια απολογισμό εκτός έδρας. Σε καμία περίπτωση. Τι φταίει, ποιο φταίει, είναι νοοτροπία, είναι ποδοσφαιρικό θέμα, αυτά είναι ζητήματα του ομάδου του προπονητή να τα δούνε. Έλεγε και ένα φίλο τώρα έξω από το στούντιο ότι ήμουν καλύτερο, λέει. Ναι, ήταν καλύτερο ο ΠΑΟΚ. Αλλά αυτό θα είχε αξία να τονιστεί αν το συγκεκριμένο μάτσα το πρώτο τη χρονιά, ξέρω εγώ. Αν δεν προηγούνταν. Πώς το πας έτσι, ρε. Άλλα 4-5 παιχνίδια στα οποία ο ΠΑΟΚ ήταν και πάλι καλύτερος, αλλά έχασε. Δεν έχασε ο ΠΑΟΚ. Έχασε. Έχασε βαθμούς. Και στη Λάρισα και στη Ριζούπολη έχασε. Δεν είναι χθες έχασε για πρώτη φορά ο ΠΑΟΚ. Και δεν έπρεπε να χάσει. Καλά. Για μένα ήταν. Και στα άλλα έχασε 2 βαθμούς. Εντάξει, έχασε 2 βαθμούς. Έχασε 3. Ναι, δεν έχασε. Έχασε. Εγώ μάλλον ξεχνά την λέει ο μεγάλο Φερνάντο Σάντο. Μάλλον ξεχνά πόσο σημαντική είναι η μη ήττα για έναν οργανισμό. Δεν μπορεί στο ΑΕΛ ΠΑΟΚ να είσαι ικανοποιημένο από τον ένα πόντο. Δεν είμαι εγώ ικανοποιημένο από τον ένα πόντο. Απλά θα χρησιμοποιήσει τι λέξει τι οποίε πρέπει. Εγώ θεωρώ ότι έχασε. Εγώ σου λέω δεν έχασε. Και το σύμπτωμα είναι επαναλαμβανόμενο. Αυτό είναι άλλη κουβέντα. Αυτό είναι άλλη κουβέντα. Και το σύμπτωμα είναι επαναλαμβανόμενο γιατί ο ΠΑΟΚ δεν έχει αυτό που ξέρουμε εδώ και πόσο καιρό. Το δολοφονικό ένστικτο. Το κατέγραψε και ο προπονητής του πριν από καιρό. Φάνηκε και στα τελευταία εκτός έδρας παιχνίδια. Το έχει στην Τούμπα, δεν το έχει εκτός. Θα πρέπει να το βρει. Δεν υπάρχουν πολλά περιθώρια. Το επόμενο εκτός έδρας παιχνίδι είναι με την ΑΕΚ, αν θυμάμαι καλά. Ναι. Ναι. Φτάνει σε ένα σημείο που η καταγραφή δεν σου αρκεί. Δηλαδή να αναφέρει το πρόβλημα. Εντάξει, είναι προφανές ότι στα εκτός έδρας πρέπει να δομήσει διαφορετικό πλάνο. Εντάξει. Δεν είναι αποτελεσματικό αυτό. Κακά τα ψέματα. Δεν είναι αποτελεσματικό. Θες ο Ελκατουρί, θες ο Πρίγιοβιτς, θέλεις ξέρω εγώ. Δηλαδή, και ο Γκουαρντιόλα έλεγε η θεότητα αυτή ότι ο προπονητής μπορεί να στήσει μια ομάδα μέχρι την έξω από την περιοχή του αντιπάλου. Να φτάσει εκεί. Από εκεί και πέρα μετράει η ατομική ποιότητα. Αυτή είναι η αλήθεια. Και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ο ΠΑΟΚ στα εκτός έδρας δεν έχει 10 και σεντερφόρ. Ό,τι και να λέμε, μετράει αυτό. Δεν μπαίνουν μόνοι τους στο γήπεδο να παίξουν. Ναι, ρε φίλε, δεν φτάνει πάρα μέχρι εκεί. Φανέλα για να αγωνιστούν, ενώ ναι, το βλέπεις συνέχεια ότι εκτός έδρας παίζεις με 10 και αναφέρομαι και κυρίως στο σεντερφόρ. Τον ένατο, ναι, σιγά σιγά πάει να μας πείσει. Αλλά για τον ενδέκατο είμαστε σίγουροι μετά από 10 μήνες. Ότι πάντα εκτός έδρας ο ΠΑΟΚ παίζει με 10. Το ξέρεις. Το ξέρεις και δεν κάνεις κάτι γι' αυτό. Αν λοιπόν θέλουμε να χρεώσουμε κάτι στο Λουτσέσκου, είναι αυτό. Ούτε οι αλλαγές,
ούτε οι. Ποιες αλλαγές τώρα. Μονότερμα τους παίζουν μετά τις αλλαγές. Μονότερμα τους παίζουν. Δεν έχουν περάσει το κέντρο. Λες και παίζουμε στον Πλατανιά είναι. FM γράφεται κενό, αφήνεται μηνύματα στο 545-26. Είπαμε βασικό θέμα το Ολυμπιακός ΠΑΟΚ. Κέρδισε ο Ολυμπιακός 1-0 με τον γκολ που έβαλε. Το γκολ που βάλαμε εμείς ουσιαστικά. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο. Ο Ολυμπιακός το έβαλε. Ο ΠΑΟΚ δεν κατάφερε να σκοράρει και έχασε για άλλη μια φορά εκτός έδρας. Πρώτος ο ΠΑΟΚ με 15. Ακολουθούν 4 ομάδες με 14. Έκτος είναι ο Ατρόμητος με 13. Που μπορείς το βράδυ να είναι πρώτος. Πολύ ωραίο παιχνίδι το βράδυ. Πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Πέρυσι ο ΠΑΟΚ, νομίζω το πάμε και την Παρασκευή, είχε κερδίσει την Φιωρεντίνα. Κάπου Νοέμβριο πρέπει να είχαμε. Όπως τώρα η ΑΕΚ πήγε πήρε χ στο Μιλάνο και έπαιζε Δευτέρα με τον Ατρόμητο. Όπως παίζει και η ΑΕΚ Δευτέρα με τον Ατρόμητο. Πολύ καλός ο ΠΑΟΚ. 3-1 προηγείται, 3-4 το παιχνίδι. Για να δούμε και φέτος, όπου ο Ατρόμητος είναι ακόμα καλύτερος. Έτσι είναι σαφώς καλύτερος και μας το έχει αποδείξει. Και τα μεγάλα μάτς συνεχίζονται την άλλη εβδομάδα. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Τεράστιο παιχνίδι. Πανιόνιος ΑΕΚ. Πολύ μεγάλο μάτς. Πάρα πολύ καλός ο Πανιόνιος. Χθες το πρώτο δεν βλέπετε βέβαια. Είναι για 3 γκολ. Στο δεύτερο στρώνει. Και ο ΠΑΟΚ την άλλη εβδομάδα, Δευτέρα, υποδέχεται τον Αστέρα Τρίπολης, ο οποίος πλέον κινδυνεύει. Δεν ήταν κακός το πρώτο ημίχρονο, μετά ήταν κακός. Κινδυνεύει. Στο πρώτο ημίχρονο ήταν πολύ καλό. Η ομάδα που κέρδισε την ΑΕΚ εύκολα. Κινδυνεύει. Το πρωτάθλημα είναι μια χαρά. Έτσι το λέμε και πάμε στον ΠΑΟΚ που δεν είναι μια χαρά, παρότι πρώτος. Γράφει φίλος, υπάρχει μια λογική εξήγηση πως η περσινή ομάδα που κέρδισε 11 παιχνίδια εκτός έδρας, φέτος σε 6 δεν έχει κάνει. Α, ρωτάει, sorry. Υπάρχει μια λογική εξήγηση πως η περσινή ομάδα που κέρδισε 11 παιχνίδια εκτός έδρας, φέτος σε 6 δεν έχει κάνει τίποτα. Πώς δεν υπάρχει λογική, στην πω εγώ τη λογική μετά το διάλειμμα. Είναι πολύ ωραίο το ερώτημα. Αλλά νομίζω ότι η απάντηση είναι πάρα πολύ απλή. Δεν είναι δηλαδή, ο ΠΑΟΚ δεν είναι μια ομάδα η οποία δεν πληρώνει τις αμαρτίες της, αλλά από εκεί και πέρα υπάρχουν και πράγματα τα οποία πλέον ο ΠΑΟΚ είναι ομάδα. Έχει κάνει βήματα μπροστά από την 1η Σεπτέμβρη μέχρι σήμερα. Σημαντικά. Και θα τα αναλύσουμε ένα προς ένα, γιατί εγώ θα τρελαθώ στο τέλος. Δεν είναι τα πάντα το αποτέλεσμα. Πρέπει να κρίνεις και την εικόνα του αγώνα. Το αποτέλεσμα καμιά φορά έρχεται βάσει τύχης. Και βάσει του πόσο το θέλεις εσύ. Γιατί από κάποια φάση και μετά, λες ρε φίλε, πάρ' τους στο κεφάλι εκεί που τους βρίσκεις. Ωραία, η απάντηση στο γιατί δεν τους παίρνεις στο κεφάλι είναι η λύση σε όλα. Γιατί ως εικόνα αγώνα δεν μπορεί να συγκριθεί ομάδα με ομάδα σε κανένα παιχνίδι. Δείτε τι γκολ έχει φάει ο ΠΑΟΚ φέτος στο πρωτάθλημα. 3 έχει φάει όλα και όλα. Δείτε τι έφαγε. Δείτε τι γκολ έφαγε. Να παθαίνεις εγκεφαλικό. Άμα κάτσεις και τα μελετήσεις λίγο. Μία-μία τις φάσεις. Και να δούμε και πόσες φάσεις έχει δεχτεί ο ΠΑΟΚ. Θα μου πεις δεν είναι μόνο η άμυνα. Ναι, λέμε τώρα για τον ορισμό ομάδας. Ο ΠΑΟΚ 1η Σεπτεμβρίου τράκερνε και ο ΠΑΟΚ 18 Οκτωβρίου δεν δέχεται φάση. Στο Καραϊσκάκι. Ή αυτές που δέχεται τέλος πάντων είναι ό,τι να είναι. Δεν δέχτηκε φάση. Δεν υπάρχει οργανωμένη επίθεση του Ολυμπιακού που να κατέληξε σε φάση. Είναι η κάθετη του Φορτούνη, αυτή είναι. Η μόνη φάση που εκτέθηκε η άμυνα του ΠΑΟΚ και πάλι ο ΜΑΚ προλαβαίνει. Και πάλι ο ΜΑΚ προλαβαίνει. Ναι, γιατί κακός στραβός και ανάποδος και ο Ολυμπιακός, αλλά είναι Ολυμπιακός. Και το Καραϊσκάκι, επειδή διαβάζω και βλέπω δεξιά-αριστερά, δεν κερδίσαμε αυτόν τον Ολυμπιακό. Έχει πάει κανείς στο Καραϊσκάκι. Έχει πάει κανείς από αυτούς που το λέει αυτό το πράγμα. Ξέρει τι είναι το Καραϊσκάκι. Δηλαδή, μην ακούω βλακίες τώρα. Δεν είναι απλά τα πράγματα στο ποδόσφαιρο, παιδιά. Δεν βλέπετε Ολυμπιακό. Το ξέρω δεν βλέπετε Ολυμπιακό. Εγώ είμαι ο πρώτος που το λέω. Αλλά μιλάμε για παιχνίδι ειδικών συνθήκων. Που θα ξοδέψει ενέργεια. Ρε κάναν όλε, όλε και γύρω θριάμβου. Που μας κέρδισαν. Δεν έχει ξανασυμβεί ποτέ αυτό. Μισή ώρα ταμπούρι και μπαμ μπουμ και καθυστερήσει και τα μπολ μπολ εξαφανισμένα. Πότε τα έχουμε ξαναζήσει αυτά στο Καραϊσκάκι. Που θα σου κάνουν ένα 0 και μετά δύο ζωή. Ναι, είναι η εικόνα του ενός αγώνα μαζί με όλη την πορεία. Εκεί είναι το πρόβλημα που βλέπεις όλη την πορεία, βλέπεις όλα τα αξιότερα παιχνίδια και προβληματίζεσαι σε μεγάλο βαθμό.
FM γράφεται και ενώ αφήνετε μηνύματα στο 545-26 για ό,τι θέλετε να σχολιάσετε και για την επόμενη μέρα και για το παρασκήνιο του χθεσινού παιχνιδιού. Θα έχουμε ρεπορτάζ στην πορεία, κάποιους τραυματισμούς, κάποια θέματα, διαλόγους, φυσικά τα απαράδεκτα, το εμετικό πανό το οποίο τόλμησαν να σηκώσουν στη θύρα 7 οι οπαδοί του Ολυμπιακού, το οποίο δεν αξίζει και να διαφημίζεται. Οπαδοί του Ολυμπιακού που βεβαίως κατηγορούνται και για την επίθεση στην εφημερίδα Έθνος, η ιδιοκτησία του Σαββίδη, 3-4 ώρες πριν από τον αγώνα. Έγιναν και αυτά, φυσικά θα αναφερθούν, αλλά το κύριο θέμα είναι το 90 λεπτό το οποίο παρακολουθήσαμε. Στο τέλος βεβαίως υπάρχει ένας γερητής και πάντα στο τέλος προσπαθούμε να αναφερθούμε σε αυτόν. Ο Κομίνης που από πλευράς πρόθεσης δεν θυμίζει τον διαιτητή που θέλει να καθορίσει την εικόνα του αγώνα και να δώσει όλα τα μικρά σε μία ομάδα. Αυτή είναι μία αλήθεια. Από την άλλη, ο Κομίνης κάνει σοβαρά λάθη. Στον πειθαρχικό προσπαθεί να ισορροπήσει μια κατάσταση και ενώ οι παίκτες του Ολυμπιακού είναι φανερό ότι παίζουν παραπάνω σκληρά από όσο επιτρέπεται. Και στην κίτρινη κάρτα που δίνει στον Μπρίγιοβιτς όταν δέχτηκε επίθεση από το Σισε. Και στην αποβολή του Ανδρούτσου στη φάση του 24. Και στην κίτρινη που παίρνει ο Μάτος στην πρώτη, η οποία είναι ακριβώς μετά τη φάση του Ανδρούτσου. Εντάξει, και η μέρα με τη νύχτα. Και στην πορεία με τον Ανσαριφάρ που μπροστά στο διαιρητή χτυπάει με πρόθεση τον Ζαμπράνο, ο οποίος Ζαμπράνο δεν έχει μάθει να πέφτει, να κάνει... Τον Καραγκιόζη. Ναι, τώρα είναι Καραγκιόζη και αυτό είναι η πραγματικότητα, είναι... Να μην πέφτει ποτέ. Η δουλειά του Κομίνη είναι να καταλάβει τι έχει γίνει εκεί και να δώσει την κόκκινη. Έκανε σοβαρά λάθη εκεί ο διαιτητής υπέρ του Ολυμπιακού και αυτό τελικά επηρέασε και την εικόνα του αγώνα. Αυτή η ασυλία των γηπεδούχων τους έδωσε την ευκαιρία να χρησιμοποιήσουν πράγματα τα οποία ήταν τα μόνα που μπορούσαν να τους βοηθήσουν, γιατί δεν είχε τίποτα άλλο Ολυμπιακός. Απλά όταν θα παίξουμε στην Τούμπα τα ίδια και χειρότερα, εντάξει. Αφού δεν καταλαβαίνουν αλλιώς, τα ίδια και χειρότερα. Έτσι θέλει. Να ελπίζω ο Λκαντουρί, τώρα ο Ζαμπράνο και αυτοί να καταλάβανε περί τίνος πρόκειται αυτή η ομάδα. Μπορεί να είναι και συμπτωματικό. Πάντως από τη φάση του Ανδρούτσου και μετά άλλαξε η εικόνα του παιχνιδιού. Επαναλαμβάνω ότι μπορεί και να είναι σύμπτωση. Μπορεί να είναι και μια κατάσταση τυχαία. Ο Ανδρούτσου έχει κάνει άλλες δύο φάσεις για κάρτα. Μία βουτιά μέσα στην περιοχή που ζητάει πέναλτι αμέσως μετά και άλλη μία κλωτσιά στο Μάτος στο ξεκούδουνο. Πάντως μέχρι το 24 το μάτς είναι διαφορετικό και από εκεί μέχρι το 1-0 είναι άλλο το παιχνίδι. Τώρα ήταν αυτό που πτώησε τους φιλοξενούμενους και ανέβασε τους γηπεδούχους και τους έδωσε μια αίσθηση έτσι ότι μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν. Ήταν κάτι άλλο. Δεν ξέρω. Πάντως συνέπεσε χρονικά αυτό το μαρκάρισμα το οποίο πάγωσε το γήπεδο. Τηλεόραση βεβαίως. Και υπήρχε μια κραυγή, έτσι, ένα βουητό ότι τι έκανε. Άλλαξε το momentum, άλλαξε τις ισορροπίες. Το γκολ του Ολυμπιακού είναι θεϊκό πραγματικά. Είναι το να μην σε θέλει. Και το να μην σε θέλει σε συνδυάζεται και με το πώς δεν έβαλε γκολ ο ΠΑΟΚ. Στις δικές του παρόμοιες φάσεις. Και ειδικά στο τέλος του Μάτος, τον οποίο κόβει ο Τζάλ Μακάμπος. Είναι άμα τη ζεις αυτές τις δύο φάσεις και καταλαβαίνεις γιατί κέρδισε ο Ολυμπιακός. Νομίζω ότι χειρότερο από το λάθος του Ζαμπράνου εκεί είναι ο τρόπος που δίνει το φάουλο Λέοβατς. Ναι. Δηλαδή ξέρεις ότι ο Ολυμπιακός, ρε φίλε, είναι στα στημένα η μοναδική του ελπίδα. Αν δηλαδή βγει ο διαιτητής και πει παιδιά δεν υπάρχουν στημένα ή τα στημένα που θα κερδίσουν θα κρίνονται προς τα πίσω.
Δεν θα φάμε γκολ ποτέ, ρε φίλε. Έξι μέρες θα παίζουμε. Δεν θα φάμε γκολ ποτέ. Και πας και δίνεις, ρε Λέοβατς, αυτό το φάουλ. Με τον μπαρ το πλάτη, ψηλά την μπάλα. Άσε να την πάρει, πάει την πάει, ρε. Στο παιχνίδι αυτό ο ΠΑΟΚ ήταν η μόνη ομάδα που έβγαλε έστω 3-4-5 ωραίες επιθέσεις ομαδικά φτιαγμένες, κυρίως στο ξεκίνημα. Ο Ολυμπιακός δεν κατάφερε να βγάλει καμία τέτοια επίθεση σε όλο το 90 λεπτό, είτε γιατί είναι χάλια, είτε γιατί ο ΠΑΟΚ τον οδήγησε σε αυτή την κάκιστη φάση. Νομίζω ότι έχουμε δει το καλύτερο παιχνίδι του Τσίμηρο το Σεξάρι και το καλύτερο παιχνίδι του Βαρέλα. Αυτή είναι η αίσθησή μου. Ο Βαρέλα δεν έχει καν δουλειά. Ωραία, ήταν θεατής. Δηλαδή η μπάλα δεν έφτανε εκεί. Δεν υπήρχε ούτε η παραμικρή αίσθηση απειλής. Το να πεις ότι ο Βαρέλα, ξέρω, είχε δύσκολη βραδιά. Όχι, αλλά όποτε χρειάστηκε ήταν εκεί. Είδες τον Ασαριφά εσύ μες στο παιχνίδι και τη φάση του Ζαμπράνο? Όχι. Αυτό όχι. Σου λέω. Ούτε τον Μπρίγιοβιτς. Ούτε τον Μπρίγιοβιτς. Και επαναλαμβάνουμε, καταλήγουμε στο ίδιο συμπέρασμα και με αυτό θα ξεκινήσουμε και την ανάλυση στο δεύτερο ημίωρο, ότι ως ένα 90 λεπτό, ως ένα Ολυμπιακός ΠΑΟΚ, ο ΠΑΟΚ μπορεί να είναι ικανοποιημένος από την παρουσία. Το αποτέλεσμα ήταν άτυχο, γιατί έτσι είναι το ποδόσφαιρο, δεν κερδίζει ο καλύτερος. Αλλά αυτό το 90 λεπτό προστίθεται στα άλλα όλα εκτός έδρας και δημιουργεί μια μεγάλη ανησυχία για το πώς θα αλλάξει αυτή η κατάσταση, έτσι ώστε ο ΠΑΟΚ να διεκδικεί στον τίτλο με πιο πολλές πιθανότητες. Γιατί έτσι, με ένα πόντο σε κάθε τρία μάτσα εκτός έδρας που παίζει, δεν θα πάρει το πρωτάθλημα. Είναι ξεκάθαρο. Πάμε στο πρώτο διάλειμμα. Έχετε στείλει ήδη τα πρώτα μηνύματα. Έχουμε και άλλα να πούμε. Να δούμε και τι άλλο δεν καταγράφηκε στο παρασκήνιο του παιχνιδιού. Στο Καραϊσκάκι. Με το που επιστρέφουμε σε πολύ λίγο. Πάμε με τα μηνύματα για να πάρουμε και πάσες να δούμε τι έγινε χθες στο 90 λεπτό στο Καραϊσκάκι, όσο διήρκεσε, γιατί είχε και πολλές καθυστερήσεις. Λοιπόν, σε όλους τους αγώνες μετά το 60 ο Ολυμπιακός ξεφουσκώνει. Μόνο η είσοδος του Μπίσεσβαρ άλλαξε τις ισορροπίες. Έχουμε τεράστιο πρόβλημα με την έκρηξη στην ομάδα, αδυνατούν στο ένας με έναν. Ναι, αυτό έπρεπε δηλαδή να προβλεφθεί, να προβλέπεις ότι ο Βιερίνια και ο Μακ μέχρι στιγμής θα είναι κατώτεροι των προσδοκιών και των απαιτήσεων στο Βιερίνια κομμάτι. Ο Βιερίνια δεν ήταν κακός χθες, στην έκρηξη είναι κακός. Ο Βιερίνια χθες ό,τι ποιοτικό κάναμε ξεκίνησε από δική του έμπνευση. Δεν μπορείς να τον αφήσεις έξω. Δεν γίνει. Δηλαδή, ο Βιερίνια δεν τον αφήνεις έξω. Απλά το ερωτηματικό είναι αν έχεις την πολυτέλεια στα εκτός έδρας παιχνίδια να βάζεις τον Πέλκα. Γιατί είναι ο μόνος που το έχει αυτό. Εκτός έδρας είναι κακός ο Πέλκας. Αλλά αυτό ο προπονητής το βλέπει, το παραδέχεται και τον αφήνει εκτός. Τον Μπρόγιοβιτς δεν τον αφήνει. Ίσως φυσικά γιατί αντί του Πέλκα υπάρχουν άλλες 4-5 θέσεις, ενώ δεν του Μπρόγιοβιτς. Δεν για έχεις. Μένα θα έπρεπε να δουλεύει ήδη σήμερα που μιλάμε, θα έπρεπε να δουλεύει πλάνο για εκτός έδρας παιχνίδια. Από σήμερα. Με Τζάλμα κορυφή, με Μακ κορυφή, δεν ξέρω πώς. Ναι, γιατί αυτό το πράγμα το να δέχεσαι ότι παίζεις με 10 εκτός έδρας. Δεν είναι. Και να σου πω κάτι, τραγικό. Επειδή νομίζω ότι το καταλαβαίνει και ο ίδιος, αλλά είναι μια απόφαση που παίρνει γνωρίζοντας την πίεση που θα δεχτεί αν στραβώσει το αποτέλεσμα χωρίς τον Μπρίγκοβιτς στην κορυφή. Άρα για μένα εκεί είναι το κομβικό του λάθος. Γιατί αν είσαι προπονητής στον ΠΑΟΚ, θα προσπαθείς να κάνεις πάντα το σωστό. Όχι να καβατζωθείς σε ενδεχόμενο στραβής. Γιατί ο πρώτος που περνάει το μήνυμα του πρωταθλητισμού είναι ο προπονητής. Αν ο προπονητής λοιπόν πιστεύει ότι είναι καλό να απορροφήσει αρνητική ενέργεια βάζοντας έναν παίκτη ο οποίος δεν τον βοηθάει στα εκτός έδρας παιχνίδια, τότε το έχει πάρει λάθος. Αυτό είναι εμένα, θεωρώ ότι κάνει έγκλημα για τον εαυτό του και για την ομάδα. Μεσοαμυντικά η εικόνα του ΠΑΟΚ από το παιχνίδι με την Ολυμπίκ μέχρι τον Ολυμπιακό απέχει παρασάγκας. Μεσοεπιθετικά η βελτίωση είναι πολύ μικρή. Αλήθεια είναι αυτό. Και συμπληρώνει φιλός, αξίζει έρευνας. Ναι, να το δούμε και αυτό. Να δούμε πώς δεν μπήκε το γκολ στη Σουηδία στο 94 και πώς χθες του μάτου στο 93. Είναι μεταφυσικό αυτό που συμβαίνει και με τα γκολ εις βάρος μας. Ναι, οι στιγμές όλες στα μάτς είναι εις βάρος του ΠΑΟΚ. Οι στιγμές. Είναι συγκλονιστικά σε βάρος του ΠΑΟΚ. Άστο, δεν υπάρχει αυτό που ζούμε τώρα. Και εκείνη τη Σουηδία που έκανε την πρόκριση, το πώς δεν μπήκε μέσα, και αυτό που έγινε στη Λάρισα, και το δοκάρι και έξω του Μαξ στη Ριζούπολη. Ριζούπολη και χθες αυτό και με τον χθες... Τζάλμα. Ναι. Τζάλμα, τι θα την κάνεις εκεί, γαμώ, τι... Δηλαδή θα αρχίσω, τι θα την κάνεις εκεί, την παλάστηνα.
Μπαίνει ο άλλος μόνος με την μπάλα μέσα μπαίνει. Τα έλεγε Γιακομίνη Σταύρο, γράφει 845. Ο 051. Εγώ περίμενα χειρότερο Κομίνη, να ξέρετε. Δηλαδή και που πήραμε και πέντε φάουλ γύρω-γύρω, έκπληξη. Έκπληξη που ήταν όλα βέβαια και δεν έδωσε και ένα το Βιερίνια έξω από την περιοχή. Ο ξεκούραστος ΠΑΟΚ αδυνατεί να πνίξει αντίπαλο εκτός έδρας. Η νοοτροπία Ίβιτς με το φετινό ρόστερ ίσως είναι η πιστικότερη λύση. Γράφει φίλος. Δεν θα φύγει ρε παιδιά ο Λουτσέσκο από την ομάδα. Αυτός θα είναι μέχρι το καλοκαίρι. Συνειδητοποιήστε το. Αυτή είναι η επιλογή του ΠΑΟΚ. Στον ΠΑΟΚ είναι ικανοποιημένοι από τον Λουτσέσκο και τον τρόπο δουλειάς του. Δεν θα φύγει. Δεν θα κάνουμε προπονητολογία αυτή τη στιγμή. Δεν είναι σοφό για τον ΠΑΟΚ αυτό το πράγμα. Δεν το καταλαβαίνετε. Δεν γίνεται να φταίει ο Λουτσέσκου τη μία εβδομάδα που έχασε ο ΠΑΟΚ, την άλλη να κερδίζουμε μόνο και μόνο επειδή έχουμε ποιοτικό ρόστερ. Και άλλη φορά είχαμε ποιοτικό ρόστερ. Και με Στέφενς δεν είχαμε ποιοτικό ρόστερ. Να σας θυμίσω λίγο τα αποτελέσματα με Στέφενς. Εκτός έδρας. Εκτός έδρας, ναι, αυτό εννοώ. Στην Τούμπα ποτέ δεν έχουμε πρόβλημα. Πάντα στην Τούμπα μόνο με τον Πόρον είχαμε πρόβλημα που οι μισοί θέλουν τον Πόρον πίσω. Το 903 γράφει την πίκρα αυτή να χάνει και ο ΠΑΟΚ και η Λίβερπουλ. Η Λίβερπουλ, εντάξει, ξεφτιλίζεται, δεν χάνει. Έτσι. Ο 098. Καλησπέρα. Συνεχίζουμε δυνατά. Οκ, okay, ένα κακό αποτέλεσμα, αλλά σαν εμφάνιση όχι απολύτως κακή. Θεωρώ πως να δέχεσαι τέσσερις τελικές στο Καραϊσκάκι, ειδικά σε παιχνίδια ειδικών συνθήκων, ντέρμπι τα λοιπά, ήταν θετικό. Πήγαμε να παίξουμε τελικά τα σε ρινγκ. Και κάτι τελευταίο, ότι έναν Έλληνα, κόβερ το μήνυμα εκεί, να μην θυμόμαστε Έλληνες και ξένους κάθε φορά που χάνει ο ΠΑΟΚ επίσης. Το είπαμε 100.000 φορές, έχει κρυθεί αυτό. Ο ΠΑΟΚ το επέλεξε, είχε μια στρατηγική για ένα χρόνο και παραπάνω να διώξει σχεδόν ό,τι ελληνικό υπήρχε μέσα στην ομάδα. Έμειναν αυτοί που έμειναν, πλέον δύσκολα από αυτούς που έμειναν μπορεί να αγωνιστεί κάποιος Έλληνας. Δύσκολα. Ήταν μια επιλογή του ΠΑΟΚ και ας μην θυμόμαστε να την κρίνουμε μόνο στις ήττες και στις στραβές. Λοιπόν, χθες στο παιχνίδι ο Ολυμπιακός ξεκινάει και πάλι με τον προπονητή να αποδεικνύει ότι δεν έχει κορμό, να βάζει όποιον βρει μπροστά του, θεωρώντας ότι αυτός θα κάνει τη δουλειά. Έξω ο Νικολάου, μέσα ο Έγγελς, μέσα ο Κούτρης, έξω, ξέρω εγώ. Εντάξει, δεν είχε άλλους. Ότι είχε, δεν έχει κορμό. Είχε και απουσίες. Δεν διάφορο. Έχει κορμό. Όπως μπορεί, κατεβαίνει κάθε εβδομάδα. Ούτε κορμό έχει, ούτε πλάνο έχει. Είναι πολύ προβληματικός Ολυμπιακός, είτε εντός είτε εκτός. Και φυσικά το έχει πληρώσει ήδη και θα το πληρώσει και στη συνέχεια. Δεν μπορεί αυτή η ομάδα, όσο και να το παλεύει όλη την εβδομάδα για να παίρνει πράγματα από οπουδήποτε, γιατί το παλεύουνε, είναι πλεονέκτημά τους, δεν μπορεί να φέρει πολλά αποτελέσματα. Και νομίζω ότι οι κυλομονείς θα είναι δύσκολα στην πορεία. Ο ΠΑΟΚ παρατάχθηκε για πρώτη φορά με Μακ, Βιερίνια και Πρίγεβιτς στην επίθεση. Άφησε τον Μπέκα εκτός γιατί έχει διαπιστώσει ότι ο Πέλκας μειονεκτεί εκτός έδρας και ως επιλογή έβαλε τον Μακ, που δεν είναι καλός βεβαίως, είναι ντεφορμέ, είναι εκτός κλίματος, ναι, αλλά είναι ένα μάτς που λες μήπως και. Δεν δικαιώθηκε. Μήπως και. Είναι ένα μάτς που έχει χώρους και πρέπει να τον βάλει σε κάποια φάση στην εξίσωση. Δεν μπορεί να τον έχει να κάθεται. Ναι, δεν δικαιώθηκε. Δεν πήρε την ευκαιρία. Ναι. Ήταν ο Μακ που βλέπουμε γενικώς. Ένας παίχτης που δεν πιστεύει πλέον και στον εαυτό του. Έχει σοβαρό πρόβλημα ψυχολογίας με ό,τι έχει περάσει φέτος και γενικά δεν προσφέρει. Το ξεκίνημα του ΠΑΟΚ είναι ιδανικό. Αυτό το 4-2-3-1 με Μαωρίσιο Τσίμιροτ, με Βαρέλα βεβαίως δίπλα στον Ζαμπράνο, με τα μπακ, με τον Ελ Καντουρί πάρα πολύ καλό στο ξεκίνημα. Ο ΠΑΟΚ ούτε κατά διάνοια κινδυνεύει, μπάλα δεν πλησιάζει στην περιοχή και βγάζει πολύ καλές επιθέσεις, πάντα με παίκτη παραπάνω. Και μία και δύο και τρεις και τέσσερις φορές μόνο ο ΠΑΟΚ έβγαλε τις επιθέσεις χθες. Πολύ καλές. Στην τελική πάσα και στην τελική ενέργεια λαμβάνονταν λάθος αποφάσεις. Και από τον Ελ Καντουρί και από τον Μπρίγκεβιτς προλάβει μια φορά τον Μακ πριν σουτάρει και από το Μαωρίσιο αργότερα.
του Μαουρίτσιο αυτό που κάνει είναι όλο το παιχνίδι. Δηλαδή είσαι στους 44, ρε φίλε, είσαι το ακριβότερό μου συμβόλαιο. Εντάξει, έχω κυκλοφορήσει την μπάλα τέλεια, έχω βρεθεί με παίκτη παραπάνω. Είναι μια απλή πάσα δεξιά σου στο ΜΑΚ να τελειώσει το παιχνίδι και δεν τη δίνεις. Και κάνεις αυτό το τζούφιο σουτ. Εντάξει. Και μου λέει εμένα ο άλλος γιατί έφυγε, γιατί βγήκε η αλλαγή ο Μαουρίτσιο. Και στο δεύτερο ημίχρονο κάνει το ίδιο, σουτάρει πάλι σε σώματα, ενώ έχει επιλογή πάσας. Όχι παιδιά, δεν υπάρχει ούτε Μαουρίτσιο, ούτε έτσι, ούτε γιουβέτσι. Όποιος δεν παίζει, βγαίνει. Θα μου πεις τώρα μπήκε ο Σάχοφ και τι έκανε. Ό,τι και ο Μαουρίτσιο. Που εγώ το πιστεύω πολύ τον Μαουρίτσιο, θεωρώ ότι είναι σημαντικός παίχτης για τον ΠΑΟΚ, αλλά θα πρέπει να καταλάβει και αυτός την σοβαρότητα της κατάστασης. Εκεί λοιπόν στο 44 δεν σπάς την μπάλα, ωραία, κάνεις κακό στην ομάδα. Τεράστιο. Μέχρι το 25 λοιπόν έχουμε αυτή την πολύ καλή εικόνα για τον ΠΑΟΚ και επαναλαμβάνω, εκεί στο κλάδεμα του Ανδρούτσου με τον Μάτος, μπορεί να είναι υπερβολικό, μπορεί να είναι εξωποδοσφαιρικό. Εμένα εκεί μου φαίνεται να παίρνουν τα πάνω τους του Ολυμπιακού. Ανεβάζουν και τη ζώνη πίεσης λίγο. Ναι. Σαν να τονώνει το ηθικό τους. Σαν να καταλαβαίνουν ότι μπορεί να παίξουν πιο σκληρά. Γιατί είναι συνδυασμός, είναι η φάση του Ανδρούτσο και στο επόμενο λεπτό η κάρτα στον Μάτος. Παραλαμβάνω, μπορεί να είναι και λάθος. Άλλαξε όμως η εικόνα του παιχνιδιού. Ανέβηκε ο Ολυμπιακός, πίεσε. Πολύ δυναμικό παιχνίδι. Τζαρτζαρίσματα, κόντρες, όλες σχεδόν υπέρ του Ολυμπιακού. Που βεβαίως δεν μπορεί να απειλήσει. Δεν μπορεί, ό,τι και να κάνει. Το αμυντικό transition του ΠΑΟΚ είναι εκπληκτικό χθες. Εκπληκτικό. Ακόμα και με πουλήματα μπάλα στη μεσαία γραμμή, με χώρο, πάλι είτε είχε παίκτη παραπάνω. Ο Ολυμπιακός, όσο κακός κι αν είναι, με όσο μεγάλος αντιπάλος κι αν παίζει στο Καραϊσκάκι, πάντα έχει τουλάχιστον τις φάσεις του. Τις έχει. Και με την Μπαρτσελόνα θα τις έχει, λέω εγώ. Και με τη Γιουβέντους. Και με τη Sporting που μπορούσε να φάει 8. Μπροστά. Βρίσκει τον τρόπο και χθες δεν βρήκε τρόπο. Δεν υπάρχει άλλο παιχνίδι στην ιστορία του Ολυμπιακού. Κόβω το χέρι μου που να έχει 4 τελικές. Στην έδρα του. Στην έδρα του, εννοείται. Μεγάλο λάθος του Λέοβατς. Βεβαίως είναι απαράδεκτο να δίνεις τέτοιο φάουλ σε τέτοιο παιχνίδι που ξέρεις το μόνο πλεονέκτημα του αντιπάλου. Τεράστιο το λάθος. Και απίστευτη τύχη στο γκολ. Δηλαδή, ακόμα και στο γκολ δεν τη δίνει την μπάλα παίχτης του Ολυμπιακού στον Έγκελς. Δεν ούτε καν καταλαβαίνει ο σκόρερ πώς σκοράρει. Δεν έχει την αίσθηση. Δεν κάνει κίνηση. Είδες που περνάει η πόρνη. Ναι. Το είδες. Η μπάλα θέλει να πάει στο μπούτι του παίχτη και να πάει και στη γωνία να περάσει δίπλα από το Βαρέλα. Τύχη. Έτσι είναι το ποδόσφαιρο, έχεις και τύχη. Αρχίζουν οι αλλαγές του ΠΑΟΚ. Σκεφτείτε, αρχίζουν οι αλλαγές σε ένα διάστημα όπου χάνει και έχει χάσει και τον έλεγχο, έτσι. Είναι το διάστημα 51-60 που δεν είμαστε στο γήπεδο. Και πριν. Έχει χαθεί ο έλεγχος. Είναι ο Ολυμπιακός ίσως και ελαφρώς καλύτερος στο κέντρο μόνο. Από τις αλλαγές, ό,τι και να πεις. Κακό, σωστό, έπρεπε να βγει άλλος, έπρεπε να μπει άλλος. Όλοι βεβαίως πάντα αυτός που δεν παίζει είναι ο καλύτερος. Δεν χάνει κάτι ο ΠΑΟΚ. Αυτοί που μπήκαν, είτε ήταν πολύ καλοί, είτε κακοί, είτε ξέρω εγώ μέτρη, δεν έκαναν τον ΠΑΟΚ χειρότερο. Εκεί μένα η ένστασή μου με το θέμα της συζήτησης για αλλαγές. Ήμουν και λίγο άκομψος το βράδυ που βγήκα. Ωραία, με τον Χρήστο που την πλήρωσε αυτός. Ωραία, από τα νεύρα μου και ζητώ και συγγνώμη γι' αυτό. Ήμουν λίγο απότομος. Το θέμα είναι ότι οι αλλαγές δεν κρίνονται από το τι κάνει ο καθένας με το μάτι. Οι αλλαγές κρίνονται με βάση την εικόνα της ομάδας. Η ομάδα, όπως λέει σωστά, δεν έχασε κάτι και όταν περνούσαν τα λεπτά, ωραία, έγινε και πιο πιεστική και έκανε και τις φάσεις. Τις έκανε γιατί μπήκε ο Σάχοφ, μάλλον όχι. Ωραία, τις έκανε προφανώς γιατί ανέβηκε ο Μάτος. Ωραία. Συμφωνούμε μάλλον όλοι ότι έπρεπε να βγει ο Ελκαντουρί, ότι έπρεπε να γίνει το ένα, έπρεπε να γίνει το άλλο. Ο Ελκαντουρί για κάποιον να διευκρίνει το λόγο, ναι. Δεν βγαίνει ποτέ. Αλλά αυτά είναι υποθέσεις. Το τι θα γινόταν αν έβγαινε ο Ελκαντουρί. Αυτό που είδαμε και έγινε ότι ο ΠΑΟΚ βελτιώθηκε. Αυτό είναι το γεγονός. Το τι θα γινόταν δεν το ξέρουμε. Όλοι υποθέτουμε ότι αν έβγαινε ο Ελκαντουρί που έπρεπε να βγει και σε αυτό το παιχνίδι και να μπει, ξέρω εγώ, πίσω βαρύ, οτιδήποτε, ίσως ο ΠΑΟΚ ήταν καλύτερος. Δεν το έκανε πάλι. Θα πρέπει να το εξηγήσει. Γιατί αφού εξηγεί τα πάντα,
αυτό με τον Ελ Καντουρί είναι ανεξήγητο. Έχει δίκιο ο Μπίσεσβαρ. Αν. Δεν ξέρω εγώ. Ναι, εντάξει, ο Μπίσεσβαρ θα σου την πληρώνει. Δηλαδή ο Πέλκας είναι αρχηγός του ΠΑΟΚ. Θέλει να παίξει το Καραϊσκάκι. Αλλά δεν έχασε κάτι ο ΠΑΟΚ. Μπορεί να μην κέρδισε όσα τα ήθελε. Ήταν μονότερμα του ΠΑΟΚ το τελευταίο ημίωρο. Με τον Ολυμπιακό να επιλέγει να κάνει φάουλ. Δεν είναι ότι ο ΠΑΟΚ δεν έκανε άλλες φάσεις, γιατί επέλεξε ο Ολυμπιακός, δεν μπορούσε και τους έκανε φάουλ συνεχώς. Είναι και αυτός ένας τρόπος άμυνας. Όταν δεν μπορείς. Άμα δεν γίνονται κάρτες. Ναι, συνέχεια εκτός περιοχής, λαβές, μαρκαρίσματα, κλαδέματα, φάουλ. Στημένες μπάλες. Έγραφε ένας φίλος και ξεπέμενε. Δεν βάζει γκολ ο ΠΑΟΚ από στημένα. Δεν βάζει. Βγήκε η κεφαλιά του Κάμπος. Βγήκε η κεφαλιά του Ζαμπράνο. Βγήκε. Βγήκε του Μάτου στο τέλος. Βγήκε. Δεν μπήκε μέσα. Δεν μπήκε μέσα. Πάλι. Όπως δεν μπήκε και του Μάτος η κεφαλιά πάσα από τον Ζαμπράνο. Έχασε και πάλι ο ΠΑΟΚ. Αυτό είναι το χειρότερο. Και το τρεις χειρότερο είναι ότι συμπλήρωσε 4 μάτς εκτός έδρας, 360 αγωνιστικά λεπτά με ένα γκολ του Μάτος. Αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτό είναι το τεράστιο πρόβλημα. Και δεν μπορείς να μην αναζητήσεις τη λύση. Εγώ τώρα, εγώ προσωπικά από τον Λουτσέσκο είμαι ευχαριστημένος, γιατί βλέπω μια ομάδα με πολύ συνοχή. Θα είμαι δυσαρεστημένος αν δεν βρει μια λύση πάνω σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, το να αφήνεις το ίδιο πράγμα ενώ όλοι βλέπουμε δεν λειτουργικό. Φιλέ. Δεν είναι αποτελεσματικό. Δεν λειτουργικό, ρε. Γκόλ δεν βάζω. Δεν έχει ουσία. Ωραία. Μιλάμε τώρα για συμβόλαια. 1,3. 600. 600. 850. Τέσσερα τέτοια συμβόλαια δεν μπορούν να κάνουν γκολ σε 4 παιχνίδια. Σε παρακαλώ τώρα. Εντάξει. Κάτι γίνεται λάθος. Επιτυχία του ΠΑΟΚ να μην δέχεται φάση εκτός έδρας. Επιτυχία. Γιατί εκτός έδρας, εντάξει, από εκεί ξεκινάς. Αλλά τεράστια αποτυχία το να μην μπορείς να βάλεις γκολ. Για το Μάτος, για άλλη μια φορά, εντάξει, ό,τι και να πει κάποιος είναι λίγο. Είναι συγκινητικός ώρες-ώρες. Κόβει, τρέχει, δημιουργεί, εκτελεί. Είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει. Και καλώς ο ΠΑΟΚ προχωράει στο να τον ανανεώσει. Είναι πραγματικός ηγέτης. Με την αδυναμία που έχει όταν εκνευρίζεται να φτάνει στα όρια της κάρτας. Αλήθεια είναι γι' αυτό και έχει επισημανθεί. Αλλά αυτό από μόνο του δεν μπορεί να μειώσει τόσο πολύ όλη την υπόλοιπη προσπάθεια που κάνει ο Μάτος. Που είναι εξωπραγματικό. Στα καλά του είναι μια ομάδα μόνος του, ο δεξιός μπακ. Και εντός και εκτός και στα εύκολα και στα δύσκολα και παντού. Ο 663 γράφει για τον Κυρσάβα. Το είπε. Είπε 90-0 θες. Είπε, ναι, με την εικόνα του να είναι όλο και πιο καταβεβλημένος. Αυτό είναι το λυπηρό. Τέλος πάντων, το 80-0 του Κυρσάβα χθες έγινε 90-0. Είπε για τον Κομίνο ότι έπαιξε 90-0 τον ΠΑΟΚ. Και ο 0-22 που είναι μάλλον Ολυμπιακός, μου αρέσει να σχολιάζεται και να σας φταίνει όλα μετά από ήττες. Είναι μεταφυσικό κτλ. Μας ηρωνεύεται. Έτσι είναι φίλοι στο ποδόσφαιρο. Αυτό συμβαίνει. Ποτέ δεν ρίχνουμε ευθύνη σε άλλους όταν χάνει ο ΠΑΟΚ. Στο τέλος σημειώνουμε και το τι άλλο δεν πήγε καλά πέρα από τις ευθύνες που έχει ο ίδιος ο ΠΑΟΚ. Και πάντα για διαιτησία μιλάμε στο τέλος. Λοιπόν, πάμε να δούμε κάποια ακόμα μηνύματα. Καλός ή κακός, ο Μπίσεσβαρ αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι. Δεν αποτελεί αυτής της ομάδας. Δεν είναι, όχι. Ακόμα και στη Βαρκελόνη ο Ολυμπιακός είχε 3 τελικές. Χθες είχε 4. Εντάξει, ναι, με την Βαρκελόνη. Ο Γρηγόρης Αντρίτης μας σημειώνει ότι χθες ο προπονητής απάντησε 2 φορές για το χτίσιμο και ότι δεν μένει στην ατυχία τη χθεσινή. Δεν κατάλαβα. Αλλά μηνύματα, ιδανικός αντικαταστάτης του Πρίγιοβιτς για τα εκτός έδρας θεωρώ ότι είναι ο υγιής Μιστακίδης. Δεν έχει άδικο φίλος ότι μπορεί να είναι λειτουργικό κάτι τέτοιο. Να μην φύγει ο Λουτσέσκου, νίκες θέλουμε και η ομάδα να πάρει τον τίτλο.
θα κρίνονταν με περισσότερη επιείκεια οι αλλαγές χθες, αν για μένα δεν ήταν αντίπαλος ο Ολυμπιακός, ο οποίος μετά το 60 δεν κάνει τελική ποτέ και καταραίει παντού. Δεν είναι έτσι, παιδιά. Καλώς ή κακώς ο Λουτσέσκου φαίνεται ότι επιβεβαιώνει τα προτερήματά του, που είναι η μεσοαμυντική λειτουργία και έχουμε απορία για την μεσοεπιθετική. Γι' αυτό πήγες εδώ 20 εκατομμύρια για να πάρεις ποιότητα μεσοεπιθετικά. Απλά του Λουτσέσκου του χρεώνω εγώ την αιμονή του για κάτι μη λειτουργικό. Δεν είναι, είναι λάθος. Και επειδή ξέρω ότι καταλαβαίνει ότι είναι λάθος, θεωρώ αδιανόητο να επιμένει σε αυτό θέλοντας να απορροφήσει κομμάτι κραδασμών σε περίπτωση στραβής. Γιατί αυτό το πράγμα δείχνει δεν είναι σοβαρό. Να διώξουμε τον Λουτσέσκου, να πάρουμε τον Κλοπ. Μια χαρά σας πάει, σωμένοι από τον Οκτώβριο είσαστε. Η Λίβερπουλ είναι πιο κοντά στη γραμμή υποβασμού από τους Champions League αυτή τη στιγμή. Η Λίβερπουλ που ξεφτιλίζεται, έτσι. Αφού ποιο είναι, όταν έχεις αυτό το Ματίπ που τον κάνανε εδώ πέρα ο στόχο με τον Λούκας. Ο άλλος είναι. Γιο-γιο, ο άλλος γιατί... Σοκράτης. Ο Λόβρερ. Ο οποίος λέει ότι παίζω ποδόσφαιρο και υποφέρω. Γιατί? Έχει κάτι προβλήματα μυϊκά, με χάπια κτλ. Το λέει, το παραδέχεται. Ναι. Παρ' όλα αυτά είναι βασικό στη Λίβερπουλ και δεν παίρνει το πρόβλημα. Ναι, ο Ματίπ που βλέπεις τι κάνει χθες. Από πλάγιο φάγανε γκολ. Ένας με τέσσερις. Εδώ κάνει σέντρα, δε, είναι ένας με οχτώ και στρώνει την μπάλα στον έναν. Στον Τελεάλη τον γκολ. Βλέπω ένα νέο μήνυμα του Γιώργου Σαββίδη, ο οποίος έχει λύσει τη σιωπή του και πάλι γράφει πολλά και διάφορα, τα δούμε στην πορεία. Το οποίο μου μοιάζει με το μήνυμα του φίλου μας από την Αμερική, που μου ζήτησε να το διαβάσω μετά τη μία που θα ακούει κιόλας, έχουμε και τέτοια προβλήματα ώρας. Θα το διαβάσω όμως και τώρα, του φίλου του Δαμιανού. Ένα πράγμα θα σου πω, σχεδόν σε 45 έφτασα, σήμερα ήταν η πρώτη μετά από ήττα που δεν στεναχωρήθηκα που χάσαμε. Πλέον ο ΠΑΟΚ μου βγάζει μια σιγουριά. Αυτή φαίνονταν η μικρή ομάδα στο γήπεδο, άσχετα αν κέρδισαν κολόφαρδα. Και μόνο που το πανηγύρισαν σαν να κατέκτησαν το διπερτικό, μου φτάνει. Θα το πάρω φέτος, γιατί και ομάδα έχω, αλλά και έτσι γουστάρω, είναι η χρονιά μας. Αν ήταν ένα μάτς, ένα, που πήγε έτσι, θα μπορούσες και να είσαι, ας πούμε, να έχεις μια μικρή ικανοποίηση. Αλλά δεν είναι ένα, είναι μαζεύονται πολλά. Στο οποίο ο ΠΑΟΚ είναι καλύτερος του αντιπάλου εκτός έδρας, του όποιου μεγάλου ή μικρού αντιπάλου, αλλά δεν κερδίζει. Αυτό είναι το θέμα μας. Τα πολλά και όχι το ένα το χθεσινό. Φίλε Δαμιανέ, αν ακούς, στις Ηνωμένες Πολιτείες. Υπάρχουν πάντα οι προοπτικές να δούμε πρωταθληματάρα. Αυτό δεν αλλάζει. Βάλε, διάβασε λίγο τη βαθμολογία, γιατί ο κόσμος είναι συνειδητοποιημένος, μάλλον είναι προκατελημένος ακόμα μετά από 30 χρόνια. Για την γενική εικόνα του πρωταθληματός. Ναι. Πες λίγο τη βαθμολογία. ΠΑΟΚ πρώτος με 15, στη δεύτερη θέση ΑΕΚ, Ολυμπιακός, Πανιόνιος, Λεβαδιακός με 14, έκτος ο Ατρόμητος με 13. Σήμερα έχουμε ΑΕΚ Ατρόμητος ματσάρα σε άδειο γήπεδο. Έχει αυτό την αξία του. Ο Παναθηναϊκός, η Ξάνθη και ο ΠΑΣ Γιάννα είναι με 10. Και μετά έχουμε Κέρκυρα με 9, Πανετολικός 8, Λαμία 8, Λάρισα, Πλατανιάς, Αστέρας, Απόλλωνας από 6. Και δεν είμαστε στην τρίτη αγωνιστική, είμαστε στην 8η. Και έχουμε αυτή τη βαθμολογία. Με πολλές απώλειες για όλους. Με μια προσπάθεια από Λάρισα και από Απόλλωνα να δείξουν ότι δεν είναι η πιο αδύναμη, όπως λέγαμε. Θα δούμε και στην πορεία. Με πολλά σφυρίγματα και αδικίες κατά όλων. Και με εύνοια, εντάξει, για άλλους λίγο παραπάνω, για άλλους λιγότερο. Ο ΠΑΟΚ δεν έχει πάρει κάτι. Αλήθεια είναι. Δεν έχει βαθμό που να πεις ότι τον κέρδισε από εύνοια. Πάντως δεν γίνεται να μην είναι κόκκινη του Ανδρούτσου και να είναι του Κουλούρη στη Λάρισα, εντάξει. Και μάλιστα με βίαιο τρόπο και. Τρεις αγωνιστικές. Με τρεις αγωνιστικές. Αυτό που χαρακτηρίζει τον Ανδρούτσου είναι η πρόθεση χθες. Είναι ο ορισμός της πρόθεσης. Και η βιαιότητα. Εντάξει, γι' αυτό στην Τούμπα. Δεύτερο λεπτό. Στείλω τα μία στη Φυσούνα. Και θα σου πω εγώ μετά.
και πατήματα ποδιών, γαμπών, τα πάντα. Δεν έχεις διαιρητή που θα κάνει επιστολή. Καλά, ας φάει ένα καροτσάκι και θα σου πω εγώ με τους χέστες. Που ξεφυσούσανε. Τους είδες τη φωτογραφία πριν ξεκινήσει. Ξεφυσούσανε. Ποιος? Ο Ευθυμιάδης και ο Κομίνης. Έτσι ήταν. Όλη την ώρα. Εγώ εδώ είμαι πιο επική, σου καταλαβαίνω. Ναι, ρε φίλε, πες και η δική σου καριέρα μπορεί να κυκλοφορήσει αύριο. Άμα είσαι καθαρός. Γιατί άμα έχεις μπει να κάνεις έγκλημα, δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Δεν μπορώ να πω ότι μπήκε να κάνει έγκλημα. Εντάξει. Δεν μπορείς να το πεις. Ναι, ρε φίλε, αλλά αυτή την κλωτσιά εγώ άμα τη δώσω είναι κόκκινη. Ναι. Μια φορά ας παίξω εγώ με παίκτη παραπάνω. Δεν κακό. Δεν είναι κακό. Λοιπόν. Κλείνουμε την πρώτη ώρα για και το... Και ο Βασιλάκης αυτό το σύχαμα, γιατί δεν το ξέρετε οι πιο πιτσιρικάδες, να λέει ότι είναι κίτρινη. Μη πω τώρα ότι να είναι κίτρινο, Βασιλάκη. Μη πω. Επιστρέφουμε κυρίως με γραμμές δικές σας απόψεις για ό,τι συνέβη χθες στο Ολυμπιακός ΠΑΟΚ και γενικότερα για το πρωτάθλημα. Να είμαστε. Είμαστε πίσω. Φόρτσα πλάς πηδές. Βεβαίως. Ωραία. Και εγώ. Αναλυτικό ρεπορτάζ, όλες οι απόψεις μας για το Ολυμπιακός ΠΑΟΚ. Όλη η δράση, καταγεγραμμένη του Σαββατοκύριακου, για τα τμήματα του ΠΑΟΚ και όχι μόνο, στην εφημερίδα που κυκλοφορεί μετά από κάθε μάτς του ΠΑΟΚ. Άρα τώρα η Φόρτσα Πλας βγαίνει την άλλη Τρίτη. Ναι. 31. Ναι. Πάλι πρώτος θα είσαι την άλλη Τρίτη. Εννοείται θα είμαι πρώτος. Μάλλον. Και σήμερα με το Χ πάλι πρώτος θα είμαι. Ναι. 23-10-287-888 και ανοίγουμε γραμμές για να σας ακούσουμε, ειδικά για το χθεσινό παιχνίδι, γενικά για την πορεία του ΠΑΟΚ, με όλα όσα σχολιάσαμε, αναλύσαμε και τις δικές σας απόψεις. 23-10-287-888 για ό,τι θέλετε να πείτε, ποδοσφαιρικό και όχι μόνο. Είχαμε μια επίθεση στα γραφεία της εφημερίδας Έθνος που ανήκει στον Ιβάν Σαββίδη. Είχαμε ένα πανό εμετικό που έγραφε για θανάτους και τέτοια για τον Σαββίδη και πάλι. Και την οικογένειά του. Προφανώς τους έχει γίνει έμονη ιδέα, εντάξει, αυτό το καταλαβαίνω. Επειδή ξέρουμε όμως πώς λειτουργεί ο Ολυμπιακός, Δημήτρη μου, δεν μπορεί αυτό το πανό να πέρασε έτσι. Τώρα προφανώς θα βγει, θα το καταδικάσει ο Ολυμπιακός. Και το ένα και το άλλο. Τώρα, πολύ τόσο λεπτό. Έτσι πιστεύω. Τώρα να ανοίξει, θα δεις ανακοίνωση. Άνοιξε λίγο ένα που site. Καταδικάζει και την επίθεση. Βγήκε ένα καινούργιο site που λέει ότι αποκλειστικό, λέει, η αποστολή του ΠΑΟΚ πηγαίνει στο Καραϊσκάκι. Μάλιστα. Προφανώς και για την επίθεση που χρεώνει το παιδί του Ολυμπιακού, γιατί έριχναν και τις μπογιές σου κτλ. Όχι, είχαν και. Και νομίζω ότι το αρνούνται κιόλας οι ίδιοι ήταν του Ολυμπιακού. Αλλά και για το πανό το οποίο το τυλίγανε, το ξετυλίγανε, το ανεβάζανε. Το κατεβάζανε, το πηγαίνανε δεξιά, το πηγαίνανε αριστερά. Και έγραφε για θανάτου. Θα κάνουμε ένα quiz, ρε. Τι πανί να κάνουμε στο δεύτερο γύρο. Δεν είναι τίποτα. Αν μαζευτούμε 4-5, πόσο να κάνει να πιάσει ένα την 5-6. Αν 2.000, 3. Αν μαζευτούμε 5-6 άτομα, θα κάνουμε ένα πανί. Λοιπόν, πάμε στις γραμμές. Πάμε να ακούσουμε εσείς. Όσοι βλέπετε θετικά, όσοι βλέπετε τα αρνητικά, όσοι βλέπετε και τα δύο, σε αυτόν τον ΠΑΟΚ ο οποίος παρουσιάζεται, έχει τα προβλήματά του, έχει τους 15 του καθαρούς βαθμούς, έχει την αναποτελεσματικότητά του εκτός έδρας, έχει πολλά θέματα, έχει το ρόστερ του, έχει παίχτες που δεν βγαίνουν ποτέ, έχει παίχτες που είναι απ' έξω. Έχει και την κατεμιά του, έτσι, έχει και την κατεμιά του, την οποία σχολιάσαμε. Δεν είναι πάνω απ' όλα η κατεμιά, είναι και η κατεμιά. Έτσι, αυτές οι στιγμές... Για μένα είναι αυτό το ένστικτο του δολοφόνου, το οποίο δεν το έχει ο ΠΑΟΚ. Καλό είναι το τακτικό κομμάτι, αλλά εγκεφαλικά ο ΠΑΟΚ υστερεί σε αυτό το σημαντικό πράγμα. Υστερεί. Πιστεύει ότι επειδή έχει ποιότητα, έχει ένα ηλίθιο τουπέ. Το οποίο ειδικά σε παιχνίδια ειδικών συνθήκων όπως της Λάρισσας, όπως το Καραϊσκάκι, δεν πας πουθενά με αυτό. Θέλεις δηλαδή εκεί που θα φτάσει να κάνεις το σωστό για να πετύχεις τον γκολ, να κάνεις το σωστό για να πετύχεις τον γκολ. Δεν θα σου δοθούν πολλές ευκαιρίες σε παιχνίδια ειδικών συνθήκων. Αυτή είναι η αλήθεια.
κάνοντας μια βαθύτερη ανάλυση, νομίζω ότι είναι λίγο εγκλωβισμένη στο ότι πάμε να παίξουμε σωστά και θα δούμε. Αυτή η προσπάθεια να είναι ισορροπημένο το παιχνίδι. Αυτή η προσπάθεια να είναι καλώς τακτικά. Ωραία, εκτεθήκαμε όταν πήραμε ρίσκα. Δεν ξέρω. Όχι. Όχι. Αλλά είναι εγκλωβισμένοι σε αυτό το πράγμα το οποίο πρέπει να αποτινάξουν. Τώρα πώς θα γίνει, είναι ευθύνη του προπονητή να σχεδιάσει ένα δεύτερο πλάνο. Μέχρι τώρα αυτή η προσπάθεια δεν έχει αποδώσει. Ο ΠΑΟΚ δεν εκμεταλλεύει την ανωτερότητά του εκτός έδρας. Δεν κερδίζει. Οι δύο ισοπαλίες, οι τρεις σε τέσσερα παιχνίδια δεν λένε τίποτα. Δεν λένε τίποτα. Ας διαβάσουμε λίγο μια ανακοίνωση του ΑΣ ΠΑΟΚ. Ο ΑΣ ΠΑΟΚ, ΚΑΕ ΠΑΟΚ και το ΤΑΠ ΠΑΟΚ εκφράζουν τον απόλυτο αποτροπιασμό τους για το αειδιαστικό πανό που υψώθηκε στις κερκίδες του Γιώργιου Καρισκάκης εναντίον του μεγαλομετόχου και του προέδρου της ΠΑΕ ΠΑΟΚ, Βαν Σαββίδη, και της οικογένειάς του. Η επιτυχημένη παρουσία του κ. Βαν Σαββίδη στην αθλητική, κοινωνική και οικονομική ζωή της χώρας προφανώς ενοχλεί κάποιους και τους χαλάει τα σχέδια. Ενέργειες σαν και αυτή, όπως η επίθεση εναντίον των γραφείων του Έθνους, το μόνο που πετυχαίνουν είναι να σφυριλατούν ακόμη περισσότερο τη δεδομένη ενότητα της οικογένειας του ΠΑΟΚ γύρω από τον Ιβάν Σαββίδη και να είναι όλοι σίγουροι, εχθροί και φίλοι, ότι ο δρόμος για την κορυφή του ποδοσφαιρικού ΠΑΟΚ είναι μονόδρομος. Αναφέρει σε ανακοίνωση ο ΑΣ ΠΑΟΚ που βγήκε πριν από κάποια δευτερόλεπτα, γιατί εδώ, πρώτα εδώ, καλά τα λέω, ναι, τα ακούτε και τα μαθαίνετε όλα. Ο Γιώργος Σαββίδης γράφει: «Είμαστε καλύτεροι, πιο άτυχοι. Έτσι είναι στο ποδόσφαιρο, συμβαίνει. Μας ηρωνεύτηκαν επειδή συγκεντρωθήκαμε όλοι μαζί στην Τούμπα, αλλά την ίδια στιγμή γιορτάζουν την τύχη τους να κερδίσουν χθες. Σαν τρελή, λες και κέρδισαν την Μπαρτσελόνα στο Καμπ Νου. Έσπασαν γραφεία πριν από το παιχνίδι, έκαψαν τρένα, ανέβασαν ένα πανό κατά της οικογένειάς μου. Μετά από όλα αυτά, ένα έχω να πω: η οικογένειά μου γίνεται πιο δυνατή σε αυτή τη χώρα και γι' αυτό τρομάζουν. Ο ΠΑΟΚ γίνεται πιο δυνατός σε αυτή τη χώρα και τρομάζουν πολύ και γι' αυτό. Είμαστε ΠΑΟΚ, θα είμαστε πρωταθλητές στη φετινή σεζόν. Βάλτε το στο μυαλό σας. Είμαι πολύ χαρούμενος και περήφανος για το γεγονός ότι οι οπαδοί του ΠΑΟΚ έχουν τον δικό τους τρόπο σκέψης και είναι ανεξάρτητοι. Εσείς ξέρετε καλύτερα», γράφει ο Γιώργος Σαββίδης. Ο 638 σημειώνει: «Τόση ποιότητα από τη μέση και μπροστά και στο τέλος πάλι τα περιμένουμε όλα από τον Μάτος. Ο τύπος απλά αρνείται την ήττα και χθες βλέπει ότι κανείς άλλος δεν τον ακολουθεί». Δεν είναι έτσι. Απλά οι καλοί παίκτες του ΠΑΟΚ χθες ήταν μεσοαμυντικά. Δηλαδή για μένα Βαρέλα και Τσίμιο ότι έχουν κάνει εκπληκτικό παιχνίδι. Ο Μάτος το ίδιο έκανε και στη Ριζούπολη, έτσι. Το ίδιο έκανε και στο 3-0 με τη Λαμία. Δεν σταματάει. Πάμε στην πρώτη γραμμή. Καλησπέρα σας. Χαίρετε. Ναι. Έλα. Ορίστε, εγώ είμαι. Ναι, ναι. Ναι, καλησπέρα παιδιά. Καλησπέρα. Τι κάνετε, καλά είστε? Καλά λέμε. Καλά, μια χαρά. Λοιπόν, έχω πάει και άλλες φορές. Είμαι αυτός που σας έλεγα παλαιότερο ότι η σύνδεση μαζί σας είναι μια μορφή ψυχοθεραπείας σε περιπτώσεις τέτοιες όπως αυτές. Α, παίρνεις μόνο στα δύσκολα παίρνεις μόνο, γιατί σε βοηθάμε. Στα δύσκολα παίρνω, ναι, στα δύσκολα παίρνω. Δεν περίμενα, παιδιά, να έχω φτάσει στα 67 μου χρόνια και να μην μπορώ να κοιμηθώ το βράδυ εξαιτίας του ΠΑΟΚ. Φαίνεται παράξενο αυτό εδώ πέρα μέσα. Πάντα έλεγα στα παιδιά έπαθες, μου, θα και... Πρώτη φορά χθες το έπαθες. Ορίστε. Πρώτη φορά χθες το έπαθες. Όχι πρώτη φορά, το έπαθα και με την Έστεσου, το έπαθα και με τη Λάρισα. Το παθαίνω τελευταία πάρα πολύ, δηλαδή με τον πάρο τελευταίο χρόνο το παθαίνω. Μάλιστα. Γιατί το παθαίνω αυτό? Γιατί έχω καλλιεργήσει μεγάλες προσδοκίες, ναι, οι οποίες τελικά δεν επαληθεύονται στην πράξη. Εγώ πιστεύω ότι το πρόβλημα του ΠΑΟΚ είναι γενικότερο. Δεν είναι δηλαδή το σημερινό. Ξεκινάει από την εποχή του Σαββίδη, όπου βλέπουμε ένα ποδοσφαιρικό, τέλος πάντων, αλαλούμ να επικρατεί. Τα έλεγα ποδοσφαιρική παράνοια περισσότερο. Με 98 παίκτες που έχουν έρθει μέχρι τώρα το ΠΑΟΚ, με 6 προπονητές. Πολλοί μάλιστα δεν φορέσανε από τους παίκτες αυτούς που πήραμε ούτε καν τη φανέλα. Αυτό ίσως πληρώνουμε ακόμα και σήμερα. Επιλογές οι οποίες γίνονται εξωθεσμικά, όχι δηλαδή με την
με την απόφαση του ίδιου του τεχνικού διευθυντού, αλλά ξέρω με παρεμβάσεις είτε του Ιού Σαββίδη, του ίδιου του Σαββίδη, βλέπε περίπτωση του Στανόγεβης που πήραμε το καλοκαίρι, ο οποίος αποδείχθηκε ανίκανος και δεν ήταν επιλογή αυτή του. Έτσι λοιπόν φτάνουμε σε ένα σημείο ότι όπου σήμερα ο σημερινός προπονητής, ο οποίος του έχει βάλει και το μαχαίρι στο λαιμό ο μεγαλοδιοκτήτης, θέλω πρωτάθλημα εδώ και τώρα, και αυτό νομίζω του κάνει να βγάζει κάποιες ανασφάλειες και κάποιες φοβίες μέσα στον τρόπο τον οποίο κάνει τη σύνδεση της ομάδος ή και τον οποίο τον τρόπο που θα παίξει το παιχνίδι ο ΠΑΟΚ. Τι να σας... ακούτε? Ακούμε, ναι. Εντάξει. Ναι. Δηλαδή αυτή τη στιγμή, όπως λέτε κι εσείς, γιατί να παίζει όλο το παιχνίδι ο Ελκατουρί, επειδή δώσαμε 1,5 εκατομμύριο το πάρουμε? Ναι, είναι ένα θέμα, αλλά είναι το κύριο θέμα που ο ΠΑΟΚ δεν κερδίζει εκτός έδρας. Κοιτάξτε, και στη Λάρισα είδαμε το εξής, ότι μπορούσε την ομάδα εκείνη να τη χτυπήσει, να την διαλύσει, ξέρω, να τη βάλει 3-4 γκολ και δεν το κάνει αυτό. Δεν μπορούσε. Τελευταία μισή ώρα παίζει αναστατικά για να διατηρήσει το 1-0. Ποια ομάδα που είναι πολύ κατώτερη από σένα και μάλιστα έπαιζε και με 10 παίκτες. Δεν το έδειξε στη Λάρισα ότι μπορούσε. Δεν το έδειξε. Δεν φάνηκε. Θεωρητικά μπορούσε. Θεωρητικά μπορούσε, αλλά και στην πράξη δεν μπορεί να παίζει πολύ καλά στην έδρα σου και εκτός έδρας να μην παίζει. Ενδεχομένως να φταίει και το γεγονός ότι δεν έχεις παίκτες με μεγάλη προσωπικότητα. Αυτοί οι ξένοι που ήρθαν ακόμα θέλουν χρόνο για να δέσουν στην ομάδα. Ο Βιερίνια ακριβώς, ο οποίος θα μπορούσε να είναι ο ηγέτης, ακόμα είναι στο 20-30% της ετοιμότητάς του. Υπάρχουν και αυτά τα ζητήματα. Πιστεύω όμως ότι με τον προπονητή υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Αλλά αυτό το πρόβλημα δεν είναι μόνο δικό του. Δηλαδή δεν μπορείς τώρα να του πεις εδώ και τώρα μια ζωή ο προπονητής είναι το πρόβλημα. Ορίστε. Στον ΠΑΟΚ μια ζωή ο προπονητής είναι το πρόβλημα. Όχι, δεν είναι μαζί. Φταίει ο προπονητής δηλαδή που χθες, παραδείγματος χάρη, ο Μαουρίτσιο δεν δίνει την μπάλα στο μισό μέτρο, ο Ζαμπράνο διώχνει σε αντίπαλο. Εντάξει. Φταίει ναι, ο προπονητής. Αυτά όμως τα συστήματα φταίει ο προπονητής. Κάτσε λίγο. Γιατί δεν ήταν μόνο εκείνη η περίπτωση, και άλλες περιπτώσεις. Να σου πω κάτι. Που δεν υπήρχε καλό συμβάν. Φταίει ο προπονητής. Ωραία, γιατί δεν λέμε ότι ο προπονητής μέσα σε 48 μέρες ουσιαστικά που έχει αυτή την ομάδα έχει δημιουργήσει την καλύτερη συνοχή που υπάρχει σε ελληνική ομάδα αυτή τη στιγμή. Ναι, κοιτάξτε όμως, αλλά εγώ περίμενα από αυτό το Ολυμπιακό. Ήταν ο χειρότερος Ολυμπιακός τελευταία στιγμή. Έχεις πάει στο Καραϊσκάκι ποτέ? Ορίστε. Έχεις πάει στο Καραϊσκάκι? Δεν έχω πάει ποτέ. Ωραία, θα σου πω εγώ που έχω πάει λοιπόν. Όποιος και ήταν Ολυμπιακός είναι Ολυμπιακός. Μάλιστα. Ειδικά με στο Καραϊσκάκι. Καλησπέρα, πάμε στους επόμενους. Χαίρετε. Εντάξει, καλησπέρα παιδιά. Γεια σας. Λοιπόν, όπως σωστά λες, ο Ολυμπιακός μέσα στο Καραϊσκάκι την ώρα που είναι βαθιά πληγωμένος και ίσως ψοφήσει ή πεθάνει. Βγάζει ό,τι έχει και δεν έχει και σε θέμα όχι αλητείας, λίγο πιο δυνατά. Λέω όχι αλητείας, εντάξει. Ναι. Φίλε, όποιος δεν έχει ζήσει το Καραϊσκάκι εύκολα τα βλέπει. Και όλα όσα συμβαίνουν. Mm. Αυτό θέλουμε να πούμε. Ναι. Παιδιά, ο ΠΑΟΚ είναι πολύ καλός μέχρι το 26. Έχουμε τα προβλήματά μας, όποια είναι αυτά, και του προπονητή, αφού θέτουμε όλοι χίλιες γνώμες, χίλιες διαφορετικές απόψεις. Με το προπονητή, με το σεντερφόρ, με το σεντερμπάκ και αυτά. Θέλει η ομάδα να μονταριστεί. Όταν να μονταριστεί. Που δεν είμαι ικανοποιημένος, κανονικά εγώ δεν τους δίνω χρόνο παραπάνω από ένα μήνα για να μονταριστούν επαγγελματίες παίκτες. Μονταρισμένοι είναι φίλε, δεν είναι το πρόβλημά μας αυτό. Η ομάδα μονταρισμένη είναι. Το πιο σημαντικό φίλε μου, για να πω εγώ την άποψή μου, είναι ο διαιτητής ο οποίος δεν παλεύεται. Όσοι έχουν περάσει μέσα από τα γήπεδα μπορούν να το πούνε. Εκτός από τους παιχταράδες που πέρασαν από τον Ολυμπιακό και δεν θέλουν να πούν κάποιο πράγμα για τη διαιτησία, γιατί αυτομάτως θα δείξουν την πορεία τους. Τι να πει ένας που πέρασε από τον Ολυμπιακό, ότι ναι μας ευνοούσε, το είπε ο Αλεξανδρής πριν από κάνα μήνα ξεκάθαρα. Τώρα όσον αφορά το ότι ένας Ανατολάκης πέρασε επί μια δεκαετία και δημιουργούσε αυτόν τον Ολυμπιακό, που κάποια στιγμή έγινε και ομάδα, και όταν τόλμησε να φύγει από τον Ολυμπιακό και να πάει στον Ατρόμητο, την επόμενη μέρα αποβλήθηκε, το θυμάστε? Πώς δεν θυμάμαι. Είναι ο παίχτης που δεν πήρε ποτέ κίτρινη κάρτα. Η καρμανιόλα του ελληνικού ποδοσφαίρου με το ποδόσφαιρο που ήξερε. Στη Βουλή τον βάλατε, κυρία μου. Έτσι, αγόρι μου. Λοιπόν, συμπέρασμα. Θέλουμε υπομονή. Έχουμε πολλά και να σαν ομάδα. Εγώ δεν θέλω να κάνω τον πολύ ξέρω και τον έξυπνο και να αρχίσω να λέω να παίξει από εκεί και να παίξει. Ούτε και ο Βιερίνια προσφέρει αυτό που έπρεπε. Είναι πεσμένος, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Εντάξει, και πολλοί άλλοι. Αλλά είμαστε άδικοι όλοι και εκνευρίζουμε πάρα πολύ όταν αρχίζει ο καθένας μας
έπρεπε να παίξει σαν έξω δεξιά με το σεντερφόρ να κινηθεί εκεί. Δηλαδή τι θα έλεγε, ακόμη και τον Πέλκα που πιστεύω και εγώ και έπρεπε να το βάλει για να δειχθεί, να αναδειχθεί το παιδί, γιατί θέλω και 2-3 παοξάκια, λέω 2-3 και ας με συγχωρούν ή ας καταλάβουν οι φίλοι που θέλουμε. Την ομάδα του ΠΑΟΚ που τη θέλω εγώ στην Ευρώπη δεν μπορεί να γίνει από παίκτες Έλληνες. Είμαστε καλοπερασάκηδες και εγώ τα παιδιά μου δεν θα τα καταπονούσα να παίξουν ποδόσφαιρο υψηλών απαιτήσεων. Έγινε, να είσαι καλά, καλησπέρα. Πάμε επόμενος, χαίρετε. Ναι. Ναι, ναι. Γεια σας παιδιά. Γεια σας. Πρώτη φορά παίρνω τηλέφωνο. Ήθελα να πω ότι είμαστε η καλύτερη ομάδα και θα πάρουμε το πρωτάθλημα φέτος. Ο κόσμος να γυρίσει ανάποδα, θα πάρουμε πρωτάθλημα, είναι σε σίγουροι γι' αυτό. Η ομάδα είναι μακράν η καλύτερη ομάδα, είμαστε η πιο ποιοτική ομάδα στην Ελλάδα και είμαστε μια ομάδα άψογη κυριολεκτικά. Με ένα γκολ εκτός, εκτός έδρας είσαι. Ναι, αυτό ακριβώς θέλω να πω. Το μόνο που λείπει είναι να καταλάβει ο Λουτσέσκου 2-3 πράγματα πολύ απλά. Ότι δεν μπορείς να παίξεις εκτός έδρας μάτς με τον Μπρίγιοβιτς. Είναι σαν να παίζεις κάθε μάτς, παιδιά, με 10 παίχτες. Ναι. Δεν μπορείς να παίζεις με 10 παίχτες και να κερδίσεις το Καραϊσκάκι. Ένας παίχτης που δεν έχει τίποτα πέρα από εκτέλεση. Τίποτα. Δεν έχει υποδοχή μπάλας. Δεν έχει σπάσιμο. Μπάσα δεξιά-αριστερά. Δεν έχει κράτημα. Δεν έχει έκρηξη να φύγει σε μια παλιά που θα πεταχτεί μπροστά οριακή να την προλάβει. Δεν μπορεί να προσφέρει τίποτα το παιδί εκτός από τα παιχνίδια που έχει ξεκάθαρα το κέντρο. Φορτώνεις πολλές μπάλες μες στην περιοχή τους και εκεί θα σου κάνει γκολ, το ξέρεις. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα είναι πρώτη, θα είναι η δεύτερη, θα το βάλει. Πρέπει να είμαστε λίγο πιο ευέλικτοι πάνω σε αυτό το πράγμα. Ένα δεύτερο είναι πρέπει να έχουμε ένα plan B. Χθες δεν τραβούσε ο Μαουρίτσιο. Δεν μπορεί να είναι η πρώτη σου επιλογή ο Σαχόβ. Χάνεις, δεν κερδίζεις. Να πει ο Σαχόβ να κάνει τι, να ανεβάσει το ρυθμό της ομάδας. Ρε φίλε, να σε ρωτήσω κάτι γιατί θα με τρελάνετε όλοι. Δίνει πάσα ο Βιερίνια δεξιά. Ο Μπίσες βάλτε την έδωσε και δεν το κατάλαβε. Πάμε λίγο τώρα. Ο Πάοκ ήταν κακός και βγάλε το ξυμητήρι. Ξυμητήρι έβαλες 2 η ώρα. Όχι, δεν είναι ξυμητήρι, με καλούν. Τέλος πάντων. Ωραία. Η ομάδα ήταν κακή όταν έπαιζε ο Σάχοφ. Όχι, δεν ήταν κακή η ομάδα. Ωραία. Αυτό που χρειάζεσαι. Ρε αγόρι, ποιο να βάλει οχτάρι, έχει άλλο. Να βάλει τον Μπέλκα. Τον Μπέλκα οχτάρι. Και άμα μου βγουν 5 κόντρες εκεί, τι θα λέω μετά. Μα αυτό είναι το θέμα που κάνετε. Γιατί ρε φίλε, άλλαξε η εικόνα της ομάδας. Δεν ξέρω τι θα γινόταν αν έπαιζε ο Μπέλκας. Και εγώ μαζί σου τον Μπέλκα ήθελα. Αλλά δεν άλλαξε η εικόνα. Καλύτεροι είμαστε. Δεν άλλαξε προς το χειρότερο. Δεν άλλαξε προς το χειρότερο. Ναι. Άλλαξε προς το χειρότερο. Όχι, δεν άλλαξε προς το χειρότερο. Παιδιά, είναι ψευδέστηση αυτό. Ο Ολυμπιακός ήταν κουρασμένος και τραβήχτηκε πίσω από το 50 και 60 και δεν είχε ταλέντο. Δεν είχε. Ενώ εμείς ήμασταν ξεκούραστοι μετά το 60 και ήμασταν. Εμείς είμαστε αυτοί που δεν κάναμε προετοιμασία, όχι αυτοί. Αυτοί παίξαν μέχρι την Τρίτη και εμείς παίξαμε Κυριακή. Σταύρο, διαφωνώ πάρα πολύ με αυτό. Ε, καλά. Διαφωνώ. Εγώ θεωρώ ότι πρέπει να καταλάβει 2-3 πράγματα ο Λουτσέσκου και να μπορέσει να αξιοποιήσει όλο το υλικό. Δεν μπορεί να αφήνει το Λιμνιό εκτός και να παίζει αυτό ο Βιερίνια. Στο Καραϊσκάκι. Επειδή πήρε δηλαδή 1,5 εκατομμύριο συμβόλαιο πρέπει να παίζει. Στο Βιερίνια, ρε φίλε, να παίζει ο Τζάλμα, το καταλαβαίνω το Βιερίνια. Λες, ό,τι συνεργασία βγάλαμε από πάνω στο Βιερίνια ξεκινάει. Δες λίγο το παιχνίδι. Το είδα το παιχνίδι. Πώς το είδες όταν μου λες. Δεν μπορεί να κάνει. Το μόνο που μπορεί να κάνει είναι να κρατήσει την μπάλα και να τη σπάσει δεξιά-αριστερά. Ναι, έχει τεχνική, ναι, αλλά δεν μπορεί να τρέξει το παιδί αυτή τη στιγμή. Πώς δεν μπορεί. Γιατί χτέθηκε πίσω ποτέ, δεν είχε βοήθειες ο Λέοβατς. Παίζει στο Καραϊσκάκι. Φίλε, δεν είναι έτσι. Θα έβαζε το Λιμνιό εσύ. Εγώ τον Λιμνιό θες του Τζάλμα τον έβαζα, ναι, αλλά μέχρι εκεί. Έγινε δεν μπορεί ο Ολυμπιακός να βάζει τον Ανδρούτσο και εγώ να μην τολμά να βάλω τον Λιμνιό. Ο Ανδρούτσος τρίτη χρονιά είναι στον Ολυμπιακό. Να είσαι καλά. Είναι και τρίτη χρονιά, τι έγινε. Καλησπέρα. Επόμενος, χαίρετε. Έλα. Next. Χαίρετε, καλησπέρα. Λάση χθες του Λουτσέσκου, δεν μπορώ να καταλάβω την αιμονή του με τον Καντουρί. Είναι ο μόνος πραγματικά που σέρνεται. Είναι μια ταχύτητα πίσω από την ήδη χαμηλή ταχύτητα του ΠΑΟ. Δεν μπορώ να καταλάβω επίσης την αλλαγή του Λέοβατς. Να βγάλει τον Λέοβατς για ποιο λόγο, να μπερδευτεί εκεί η ομάδα για να με βάλει μέσα να έχω δύο δεκάρια. Πού μπερδεύτηκε, γιατί μπερδεύτηκε. Ρε παιδιά, έχετε καταλάβει. Κάτσε λίγο, έχετε ο καθένας του ταγκάτου. Ρε εσύ, βάζω ένα παίχτη παραπάνω μπροστά. Έχει πιο επιθετικό γενή μπακ. Πού μπροστά, ο Βιερίνια έχει το μυαλό του πίσω να μαρκάρει. Ποιο μυαλό του, δεν πήγε πίσω από το κέντρο ποτέ, ρε. Ποτέ δεν πήγε. Στο Βιερίνια. Γιατί. Θα ήταν προτιμότερο το καλοκαίρι από το να πάρουμε δεκάρι που πήραμε το Κατουρί, που για μένα δεν κάνει αυτός ο παίκτης. Πιστεύω επίσης ότι είναι πολύ καλύτερος. Μέχρι τώρα. Και να έχουμε προβλήματα στο μυαλό μας, θα παίξει και ο Πέλγας, ο Μπίσβαρ και πρέπει να τους βάλουμε όλους και ο ένας θα πάει στα εξτρέμ, να παίρναμε μια αλλαγή του Πρίγιοβιτς.
Πολλές ελληνικές ομάδες έχουν καλύτερο επιθετικό από τον Κουλούρη, από εμάς. Και δεν πιστεύω πως έχουμε πληρότητα μπροστά. Έναν επιθετικό. Φίλε, να σε ρωτήσω κάτι. Το Κουλούρη τι το κράζεις? Ο Κουλούρης έπεσε χθες. Όχι. Ο Κουλούρης έπεσε χθες. Αόρατος, ποιος σέντερφορ είναι? Εκτός έδρας, ο Κουλούρης. Αόρατος είναι. Δεν μπορώ να πω ότι δεν είναι αόρατος ο Πρίγκεβιτς. Ήταν αόρατος. Ναι, ρε φίλε. Αλλά γιατί κράζεις τον Κουλούρη, δεν καταλαβαίνω. Το τρίτο φορ. Ο Κουλούρης φταίει που είναι τρίτο φορ. Όχι, ο Κουλούρης δεν φταίει που το κάνανε ανανέωση και το κάνανε και αύξηση συμβολέου, χωρίς να έχει χάνει τίποτα. Αυτά γιατί να μην τα λέμε. Να πεις πρώτα αυτούς που παίζουν και μετά να κράζεις τον Κουλούρη. Αυτός που παίζει ο Πρίγκοβιτς είναι ίδιος με τον Αθανασιάδη, που και τον Αθανασιάδη το φάγαμε. Δεν φταίει ούτε ο Πρίγκοβιτς ούτε ο Αθανασιάδης. Φταίει συνολικά όλη η ομάδα. Άρα εσύ λες να βρούμε ένα δεύτερο φόρ. Όχι να φας τον Κουλούρη, ο Κουλούρης είναι ο τρίτος. Δεν φταίει ο Κουλούρης που είναι δεύτερος. Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Σαν δεύτερο αυτό δεκάρι. Σου λέω, ρε αγόρι μου, τι σου φταίει ο Κουλούρης. Ναι, σε αυτό συμφωνώ, θα συμφωνήσω. Αλλά χρειάζεται και άλλο φόρ. Δεν μπορεί ο Πρίγκοβιτς εκτός. Έγινε. Τώρα τον ακυρώνει η ομάδα, ακυρώνεται μόνος του, δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται. Να είσαι καλά. Συνεχίζουμε, πρώτοι είμαστε ακόμα. Καλησπέρα, πάμε επόμενος, χαίρετε. Καλησπέρα. Γεια σας. Να κάνω μια ερώτηση. Παρακαλώ. Προχθές η Φόρτσα είχατε γράψει για τα στατιστικά του Πρίγκοβιτς ότι στις προηγούμενες ομάδες το 58% των γκολ του τα πετύχαινε εκτός έδρας. Ναι. Μήπως δεν είναι συνολικά το πρόβλημα δικό του και είναι του ΠΑΟΚ που από το 58% στον ΠΑΟΚ έχει πέσει το 5%. Λέω να το δούμε ρε παιδί μου σαν ψυχείο του. Στη Λέχ Πόζναν έπεσε με 2-4-4-2. Στη Λέγκη έπεσε 4-4-2 αυτή με τον άλλον τον Νίκολης. Πώς το λέγανε ρε. Άρα παίζανε... με 2-4. Ναι. Αυτό ακριβώς. Δηλαδή, μην πάμε να βγάλουμε ένα από τα καλύτερα όπλα του ΠΑΟΚ που είναι ο βασικός λόγος που ο ΠΑΟΚ έχει κάνει τον κορυφή. Χριστό, δεν βγάζει κανείς κανέναν. Το γεγονός ποιο είναι, ρε φίλε. Το γεγονός είναι ότι ο τρόπος που παίζει ο ΠΑΟΚ δεν αξιοποιεί το σέντερ φορ. Ωραία. Εκτός περιοχής, εσύ τον δικαιολογείς με την παρουσία που έχει. Όχι, δεν το λένε. Αλλά είναι λέω. Είναι απαράδεκτο. Για 800 χιλιάρικα εκτός περιοχής. Είναι το στοπάρισμα, το παιχνίδι με πλάτη, είναι το συνδυαστικό ποσό. Είναι... Δημήτρη, αν σκεφτείς ότι αυτή τη στιγμή ο ΠΑΟΚ στο πρωτάθλημα έχει πετύχει 9 γκολ. Ναι. Και τα 5 τα έχει πετύχει αυτός. Επιτυχία του. Βεβαίως. Ναι. Αν σκεφτείς ότι γενικώς υπάρχει τεράστιο θέμα στο να ρουθούν γκολ από την πίσω ζώνη. Δηλαδή αυτή τη στιγμή... Γιατί δεν έχουμε γκολ από την πίσω ζώνη? Γιατί οι παίχτες εκτός του Σάχοφ δεν έχουν το χαρακτηριστικό να σκοράρουν. Μόνο Πέλκας το έχει. Ποιος έχει δηλαδή γκολ στην καριέρα του? Ο Τσίμιροτ? Ο Κάνιας παλιότερα? Ο Τσίμιροτ είναι στο 6, μην περιμένεις από τον Τσίμιροτ. Ναι ρε παιδί μου, και στο 8 που ήταν τι έκανε? Όχι, δεν το έχει. Μα εσύ πας πολύ πίσω. Εδώ δεν έχουμε γκολ από τους 3 πίσω από το φορ. Ναι, αυτό θέλω να πω. Συνολικά ας πούμε είναι μια παθογένεια γενική που έχουμε. Εγώ αυτό που βλέπω το μεγαλύτερο πρόβλημα για μένα είναι ότι δεν υπάρχει έκρηξη. Δηλαδή ο Μακ που ήταν το μεγάλο κρατού, ο παίχτης ο οποίος στο σπριντ ας πούμε με την Μπρόντμπι είχε αφήσει τον άλλον 10 μέτρα πίσω, έτσι, με την μπάλα αυτός και ο άλλος χωρίς μπάλα, αυτή τη στιγμή δεν το μπορεί να περάσει. Το ίδιο λάθος κάνετε όλοι, ρε. Άλλος είναι ρε ο Μακ στα πλάγια και άλλος είναι στο όριο της ζώνης του αντιπάλου. Άλλος είναι ο Μακ σε τεφόρ. Τι ταχύτητα ρε Σταύρο με το... Τα πρώτα βήματα και πάλι τα έχει, ρε. Την έκρηξη την έχει και πάλι. Ο Βιερίνια, δηλαδή, εσύ πιστεύεις ότι είναι... Όχι, δεν έχει έκρηξη. Ο οποίος είναι εξαιρετικός στο σετ παιχνίδι, είναι πάρα πολύ καλός, πάρα πολύ χρήσιμος, αλλά δεν μπορεί να πάει στο ένας με έναν. Εχθές δημιουργήσαμε υπεραριθμία όταν ο Μάτος πήρε μπροστά και άρχισε και τους περαστήσεις σταματημένους. Αποκτήσαμε υπεραριθμία όταν κυκλοφορούσαμε γρήγορα την μπάλα. Στο πρώτο ημίχρονο την είχες. Του Μάτος ήταν ψιλοτρέλες. Προς τιμήν του, αλλά δεν ήταν ομαδικές ενέργειες. Το θέμα είναι ότι η ομάδα παρουσιάζει πραγματικά εξαιρετική λειτουργία μεσοαμυντικά. Εγώ ας πούμε έχω γίνει 44 χρόνια, δεν θυμάμαι ποτέ στο Καραϊσκάκη ο ΠΑΟΚ να μην κινδυνεύει ουσιαστικά ποτέ. Έτσι, ποτέ. Αλλά σκεφτείτε ας πούμε να μην παίξει ο Πρίγκοβιτς εχθές και να φάει δύο γκολ αποστημένα. Τι θα γίνει? Αυτό είναι το πρόβλημα ρε Χρήστο, ότι ο προπονητής μου σκέφτηκε τι θα γίνει άμα δεν. Εγώ δεν νομίζω ότι σκέφτηκε μόνο άμα δεν. Είδε και υψομετρικά. Αν σκεφτείς ότι χθες έβαγες τρεις φάσεις όλες και όλες από στη μένα και το ότι δημιουργείς φάσεις. Ο Πρίγκοβιτς είναι στη φάση του γκολ. Ναι, το ξέρω, κάνει λάθος για μένα. Δεν πηδάει. Για μένα είναι 50% δική του ευθύνη εκεί που δεν πηδάει. Ο Πρίγκοβιτς. Αλλά αν σκεφτείς ότι έχεις κάνει τρεις φάσεις από κεφαλιές του Βαρέλα, του Τζάλμα Κάμπος και του Μάτος, είναι και γιατί οι υψηλοί στόπερ του Ολυμπιακού πάνε στον Πρίγκοβιτς. Και δίνουν χώρους στους άλλους. Καλησπέρα. Ζώνη παίζει. Πες.
Έφυγε. Επόμενος, χαίρετε. Καλησπέρα. Γεια σας. Γεια σας, παιδιά. Λοιπόν, επειδή έχουν ακουστεί διάφορα πράγματα και ακούγονται και θα ακούγονται, ναι, εγώ θα εστιάσω στην ανάλυση που έκανε ο Σταύρος χθες το βράδυ, όταν είχε μια επικοινωνία. Την ψύχρεμη ανάλυση εννοείς, την ψύχρεμη ανάλυση. Δεν υπάρχει πιο στοχευμένη ανάλυση παιχνιδιού από αυτή που έκανε χθες αυτός ο άνθρωπος. Αδερφέ μου, η πιο στοχευμένη, που όπως και πάντα δηλαδή κάνει, ακριβώς πιάνει την ουσία του πραγμάτου χωρίς φρουφρού και αρώματα και δεξιά και αριστερά. Εχθές ας βρούνε δεν ξέρω τι, ας ακούσουν ξανά την ανάλυση που έκανε ο Σταύρος και αυτό φτάνει για να φτάσουν στην ουσία των πραγμάτων. Ο άνθρωπος μιλάει σωστά. Ποια ειρωνία ρε παιδιά. Πες μας τι είπε. Πες μας τι είπε. Την ανάλυση όλου του παιχνιδιού. Και του παιχνιδιού και του περιβάλλοντος που υπήρχε εκεί πέρα. Λοιπόν, αυτό είναι το ένα κομμάτι. Θα τα κόψουμε να τα ακούσει ο Τζορμπατζόγλου, φίλε μου. Ωραία, θα τα κόψουμε μετά να τα ακούσει. Ούτε καν τα συγκράτησε. Μα τον γέμισα, δεν χρειάζεται ρε φίλε. Για λέγε αδερφέ μου. Ήτανε το α και το ω της χθεσινής νύχτας. Επίσης, για να κλείνω, να μην σας καθυστερώ κιόλας, η ταπεινή μου γνώμη είναι ότι υπάρχει, θέλει λίγο χρονισμό η ομάδα. Και αυτό οφείλεται στο ότι δεν έχει πολλά επίσημα παιχνίδια στα πόδια της. Γιατί ήρθε πολύ υλικό, αυτό το υλικό όλο πρέπει να αξιοποιηθεί σε επίσημα παιχνίδια. Είχαμε πάρα πολλές διακοπές με τον ερχομό των καινούριων παιχτών. Είχαμε πολλές διακοπές λόγω της εθνικής ομάδος και γι' αυτό δημιουργείται ένα προβληματάκι χρονισμού. Πιστεύω ότι με τα επίσημα παιχνίδια στα πόδια τους που θα πάρουν παίκτες της ομάδος θα στρώσουν και ο χρονισμός θα έρθει στα αίσια και θα δούμε ένα πολύ ωραίο ποδόσφαιρο. Καλά, πήγαινε τώρα στην Καλαμαριά και μην κερδίσεις και σου πω εγώ. Άιντε. Καλησπέρα, να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Καλά, για, για. Καλά, καλά. Δεν νιώθεις τι έρχεται. Πάμε, επόμενος. Του Τουτ. Ο Τουτ. Γεια σου ρε Τουτ, που είσαι καιρό. Καλησπέρα. Έλα. Χαίρετε. Καλά. Σταυρέ. Να σε ρωτήσω κάτι. Ποιοι ήταν ρε φίλε χτες στα αμυντικά μας χαφτ. Τι θεωρείς, μάλλον στα επιθετικά μας χαφτ. Τι θεωρείς ότι ήταν οι χειρότεροι παίκτες μας στο γήπεδο χτες. Ο Ελκαντουρί. Ναι. Μετά το 20, ο Μακ. Ο Μαουρίτσιο δεν ήταν καλός. Και ο Πρίγιοβιτς. Και ο Βιερίνια. Για μένα ο Βιερίνια είναι σε όλες τις φάσεις που δημιουργούμε, συνδυαστικές. Σε όλες. Ναι, αλλά δεν έχει καμία σχέση με το Βιερίνια που συμβαίνει. Άλλο, άλλο αυτό, ρε φίλε. Άλλο. Εσύ λες τώρα ποιος είναι κακός. Ναι. Άλλο θέλω να πω. Γιατί παίχτες που είναι ουσιαστικά ανέτοιμοι και δεν το βλέπουμε, δεν περιμένουμε το μάτι με τον Ολυμπιακό να το δούμε. Το έχουμε ξαναδεί. Ναι. Ότι δεν πατάνε. Γιατί πρέπει σε αυτή την Ελλάδα όποιος πάει στο αεροδρόμιο να φέρει παίχτη πρέπει να πάρει τη φανέλα στο σπίτι του και ας εκθέψει και τον ίδιο τον παίχτη. Μόνο για τον Ελκατουρί μπορώ να το πω αυτό. Για κανέναν άλλον. Εντάξει, και ο Βιερίνια δεν έχει τα πατήματά του τώρα στο 100%. Ναι, φίλε, ο Βιερίνια δεν εκτέθηκε χθες. Ούτε αμυντικά ούτε δημιουργικά. Δεν έχει την έκρηξη, ναι, μαζί σου. Δεν εκτέθηκε. Ναι, δεν μου πρόσφερε και κάτι να κάνω που θα μου έκανε τη διαφορά. Εγώ σου λέω μια παλιά που βγάζει ενώ κοιτάει από τα αριστερά που τη δίνει δεξιά στο χώρο στον Ελκαντουρί. Ωραία, μπορεί να σου δώσει το παιχνίδι. Αλλά και πετάει αετό. Η μέρα του καλά είναι, πολύ καλά είναι. Και οι εκτελέσεις τη μένουν είναι πολύ καλές. Γιατί άλλαξε, είναι ο εκτελεστής πλέον αυτός. Όσο δεν παίζει ο Πέλκας. Θα έπρεπε, Σταύρε, επειδή έχεις μεγάλη γνώση από τον ΠΑΟΚ, θα έπρεπε τουλάχιστον κάποιοι απ' έξω, το ξέρουμε, ποτέ σε μάτς που πας να παίξεις με ένα μισητό αντίπαλο και όταν ξέρεις ότι αυτοί όσο τους πεισμώνεις τόσο δυναμών, δηλαδή εγώ άμα θυμηθώ με τον Παναθηναϊκό ανοιχτές προπονήσεις Ολυμπιακός και τα μάτς που πάμε να τους κάνουμε, να τους βάλουμε, πάντα πήγαινε ο Παναθηναϊκός μέσα στο Καραϊσκάκι και έτρωγε τυρόπιτα. Όποτε τους κοιμίζανε και πηγαίνανε με πιο χαμηλό τόνο, ούτε προπονήσεις ούτε ήταν φαβορή ο Ολυμπιακός και στοιχηματικά το δίναν φαβορή, πάντα ο Ολυμπιακός έχανε. Εμείς πήγαμε μια εβδομάδα πριν, κάναμε ανοιχτές προπονήσεις, μόνο συλλαλητήριο δεν κάναμε. Θα κερδίσουμε 4-0, να χάσουμε από... Φίλε, δεν περνάει η άποψή μας εμάς στον ΠΑΟΚ. Η εικόνα, ναι, του αγώνα πάντως δεν δικαιώνει αυτό. Ας το αποτέλεσμα. Η εικόνα δεν το δικαιώνει. Να σου πω κάτι, αδερφέ μου. Πανηγυρίζουμε αυτή τη στιγμή ότι κατέβηκε πρώτη φορά ο ΠΑΟΚ. Δεν πανηγυρίζει κανείς, δε. Μην υπερβάλλετε, δε. Μην υπερβάλλετε. Δεν πανηγυρίζει κανείς, δε. Μέσα στα νεύρα είμαστε. Απλά επειδή ξέρουμε και τι καθυστερημένοι είμαστε, προσπαθούμε λίγο να τραβήξουμε το χαλινάρι. Δεν γίνεται να παίζουμε μια ζωή στα κόκκινα.
Καλά, σίγουρα, εντάξει, ούτε και η γκρίνια βοηθάει. Αυτό σου λέω. Δεν γίνεται όμως να λέμε ότι να αν αυτό και να αν εκείνο και να αν ο Πρίοβιτς είχε γυρίσει εκεί στη είδε. Εγώ χτες θεωρώ το ΠΑΟΚ πολύ κακό, άνευρο. Όχι άνευρο, δηλαδή ήταν μια ομάδα η οποία οι άλλοι είχαν παίξει την Τετάρτη με την Μπαρτσελώνα και πρώτα εκμεταλλευτείς αυτό. Και μετά το 25-30 μου δείχνει ότι ο ΠΑΟΚ έχει παίξει με την Μπαρτσελώνα. Έγινε, να είσαι καλά, καλησπέρα. Επόμενος, χαίρετε, καλησπέρα. Έλα. Εμπρός. Τώρα ακούγεσαι. Ακούγεσαι. Εγώ μιλάω. Εσύ μιλάς. Από Αθήνα παίρνω τηλέφωνο, παιδιά. Καταρχήν, Σταύρο, αυτό που λες, αν ξέρουμε το Καραϊσκάκι, αν έχουμε πάει στο Καραϊσκάκι, πολλές φορές έχουμε πάει και στο Καραϊσκάκι. Ναι, αυτός που έχει πάει δεν θα βγάλει τέτοια γλώσσα για αυτό το παιχνίδι. Θες όμως να σου πω κάτι, ρε Σταύρο. Mm-hmm. Και ο Αστέρας Τρίπολης πήγε στο Καραϊσκάκι mm-hmm. και έφαγε μούφα μπέναλτι στο 94, θα κέρδιζε. Και ο Ατρόμητος πήγε στο Καραϊσκάκι, δεν μιλάω προ Χριστού. Πόσο κόσμο είχε σε αυτά τα δύο παιχνίδια που είδες? Το Αστέρα ήταν και κλεισμένο. Και το Ατρόμητο. Το Ατρόμητο όχι. Τι θέλει να πω, ο κόσμος πήρε το εσύ, είναι ντέρμπι ειδικών συνθήκων παιχνίδια, δεν είναι το ίδιο. Γιατί αλλιώς κατεβαίνει ο Ολυμπιακός. Σε ειδικών συνθήκων. Yeah. Σε αυτές τις ειδικές συνθήκες λέω εγώ, yeah. ένα παράδειγμα, ότι αν είχες όχι εδώ και 2,5 μήνες, 3 εβδομάδες το Σάντος, 0-3 ήταν χτες. Γιατί Σάντος... βεβαίως και έχει μεσοαμυντικά πάρα πολύ καλή λειτουργία, καλή λειτουργία. Δεν σου κάνει φάση ποτέ, το γκολ είναι άστα να πάνε ας πούμε, δεν υπάρχει ας πούμε, αλλά από εκεί και πέρα ρε παιδί μου, μπροστά, με αυτή την άμυνα που έχει ο Ολυμπιακός, με αυτούς τους σκιτζίδες λέω εγώ, δεν υπάρχουν, είμαστε η μόνη ομάδα που δεν του έκανε γκολ ας πούμε. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Και φταίει ο προπονητής που δεν κάναμε τα γκολ. Εγώ συμφωνώ μαζί σας. Και θα ανέβει και είναι πολύ θετικός για την ομάδα. Αλλά ο Μακ τι είναι υποχρεωτικό να παίζει? Πρώτη φορά ξεκίνησε, ενώ ξέρουμε ότι δεν πάει και δεν πάει. Και στην αλλαγή που τον έκανε την περασμένη εβδομάδα με τη Λαμία δεν υπήρχε. Δεν ναι. υπάρχει. Ναι. Έτσι. Και αυτό που λέμε για το Λιμνιό, γιατί ρε παιδιά ο Λιμνιός να μην παίξει? Γιατί λες εσύ 3 χρόνια είναι ο Ανδρούτσος, 2 χρόνια είναι. Πέρσι τον έβαλε ο Μπέντο, τον Ανδρούτσο, ο Λιμνιός όμως είναι όντως 3 χρόνια. Και τους έκανε γεγιό, το έχω δει εγώ το παιχνίδι αυτό, μέσα στο Καραϊσκάκι με τον Ατρόμητο. Όπως έκανε και σε εμάς το 3-4 γιογιό. Μας έκανε να πούμε ο Λιμνιός. Όπως... Γιατί το παιδί? Εγώ δεν είμαι υπεραστός. Όχι δηλαδή δεκάδα, να παίρνω οπωσδήποτε Έλληνες. Έτσι, όπως για μένα ήταν άστοχο ότι δεν έπαιξε χθες ο Πελκάς. Με αυτό που μου παρουσιάζαν. Έτσι. Δεν λέω εγώ αν είναι καλή η υπόλοιπη ή όχι. Είναι άστοχο ότι δεν τον έβαλε τον Πελκά. Γιατί ο Πελκάς είναι μαμούνια. Ο Πέλκας δεν θα δώσει, περάσει, τελικά είναι ο καλύτερος όσον αφορά το να περάσει μια κάθετη σωστή στον Πρίγιοβιτς και τα λοιπά. Μην τα λες εμάς, με φάει πινελίκη για τον Πέλκα. Έδρας, mm. Και ο Πρίγιοβιτς στα παιχνίδια εκτός έδρας παίρνει 2 πάσες όλο το παιχνίδι. Πώς θα το βάλει τον κόλλερ, παιδιά? Και πώς θα κερδίσω μέτρα, ρε φίλε, όταν δεν παίζει καθόλου ένα... με την μπάλα φόρμου? Γιατί δικαιολογούμε τα πάντα πέρα σε αυτήν την ομάδα? Ναι, ωραία. Και κάτι άλλο για να μιλήσουν και άλλοι. Ναι, ναι. Θέλω να πω ότι εξαπαλούν ονείχον την περνάμε τη διαιτησία. Που για μένα χτες η διαιτησία ήταν και ύπουλη και σχρή. Έτσι. Καταρχήν κανένας δεν λέει το γεγονός ότι είχε 10 λεπτά να πούμε διακοπή και έδωσε 6 λεπτά στο τέλος καθυστήρηση. Γιατί έβλεπε ότι αντέχουν δεν αντέχουν. Έτσι. Κάναμε 3 φάσεις στο τελευταίο δίλεπτο. 3 φορές το τέλος. Είχε 10 λεπτά καθυστήρηση και έδωσε 6 λεπτά. Με 6 αλλαγές στο δεύτερο ημίχρονο. Και με κάθε βάση να πούμε να καθυστερούν, να πέφτουν κάτω αυτοί. Έγινε. Αν δεν μπορείς να κερδίσεις έναν Ολυμπιακό που από το 60 μέχρι το 90 τους κοιτάς τα μάτια και λες τώρα θα μου λιποθυμήσουνε. Εντάξει. Έγινε, νομίζω καλησπέρα. Ότι δεν το θεωρώ ότι είναι αυτό. Δεν σημαίνει ότι η ομάδα δεν έχει ανεβεί, έχει αποκτήσει Σταύρο κάποια συνοχή, αλλά δεν είναι η συνοχή που θέλουμε. Η ΑΕΚ έχει συνοχή. Η ΑΕΚ τρώει γκολ, ρε φίλε, από το κάθε χωριό κανονικό. Πώς έχεις καλύτερη συνοχή η ΑΕΚ από εμάς, για πες μας. Η ΑΕΚ έχει τον ίδιο προπονητή και δουλεύει το ίδιο πράγμα εδώ και 10 μήνες. Εντάξει, λογικό είναι. Πάμε, καλησπέρα στον επόμενο. Έλα. Γεια σας. Γεια σας. Γιώργος Αντόσκυλα από Αθήνα. Μάλιστα. Γεια σου. Θα κέρδισε ο Σάντος τον Ολυμπιακό. Καλά. Μετά τώρα, από 19 ντέρμπι κέρδισε ο Σάντος. Έτσι, μπράβο. Εμείς είμαστε Σαντόσκυλα, ναι, ναι. αλλά ξέρουμε τι έχουμε για τους Σάντος. Ναι. Ήταν ένα κλασικό μάτσα από τα πρώτα ντέρμπι που δεν κέρδισε ο Σάντος.
που κοιτιόμασταν αφού παίζουμε καλύτερα, αφού το ένα, αφού το άλλο, γιατί φύγαμε πάλι χαμένοι. Ας πούμε, χαρακτηριστικό είναι το μάτι εκείνο με την ΑΕΚ, το τελευταίο που χάσαμε, που παίζαμε μόνοι μας, παίρνει δύο κόντρες στο σκόκο, βαράει, κάνει ένα τσαφ, η μπάλα πάει για το κόρνερ, κατά λάθος πάει στον πλάνκο, γκολ. Και λέγαμε, γιατί χάσαμε. Πάμε παρακάτω, έχεις δίκιο για τον Σάντος Πλατιάζο. Λοιπόν, οπότε πολύ γρήγορα θα πω εγώ ότι είχα πει μετά από τον Απόλλωνα, η ομάδα σε σχέση με τις άλλες δύο, του ΠΑΟΚ, η ομάδα είναι η λιγότερο μαθημένη στον πρωταθλητισμό. Πολύ γρήγορα. Αγωνιστικά πώς φάνηκε χθες αυτό? Μια ομάδα για να μετατραπεί από μεγάλη ομάδα σε ομάδα πρωταθλήτρια, σε ομάδα νικήτρια, πρέπει να έχει την ικανότητα μάτς, απόλυτα ισορροπημένα μάτς, τα οποία κανένας δεν κάνει ψωκίνηνα πράγματα και οι δυο ομάδες προσέχουν, να μπορεί κάθε στιγμή, σε κάθε τετραγωνικό εκατοστό, να είναι σε θέση να διαβάσει ποιες είναι οι λεπτομέρειες που μπορεί να γύρουν λίγο την πλάστικα. Παραδείγματος χάρη, στο 28ο λεπτό γίνεται μια γιώμα από το γάμο του Καραγκιόζη προς τον Μπάρντο. Δεν υπάρχει σε ακτίνα 20 μέτρων κανένας παίκτης. Πάει ο Λέοβατς, βάζει το χεράκι. Τι το βάζεις, ρε αγόρι μου. Με τρελαίνει και εμένα. Τι το δίνει στο φάουλ, κύριε. Έτσι. Εκτελεί λοιπόν ο Φορτούνης στο δεύτερο δοκάρι. Έγκελς πάσα. Στα πουλιά τη βρήκε με το καλά μειώσισε. Σημασία έχει ότι δεν είχαν κάνει σούτος εκείνη τη στιγμή. Ναι. Τι σημαίνει διαβάζω το παιχνίδι? Ο Φορτούνης το δεύτερο φάουλ που εκτέλεσε το διάβασε ότι εκεί υπάρχει πρόβλημα. Ξανά στο δεύτερο δοκάρι. Ο Λέοβατς αντίστοιχα, όταν ξαναγίνει τη ίδια γιώμα από το γάμο του Καραγκιόζη, ξαναβάζει το χέρι, ξανακάνει το φάλι στο 50. Επίσης, ο Μαουρίτσιο, στο μάτι με τη Λαμία έχει κάνει δύο φοβερές πάσες και κάθε τρία λεπτά περνάει μπάλα τα πόδια του. Για να γίνει από μεγάλους παίκτης που ανήκει σε ομάδα νικήτρια, πρέπει να καταλάβω ότι σε ένα μάτι απόλυτα ισορροπημένο σαν και αυτό, δεν θα του δοθεί πάνω από δύο φορές να το να κάνει κομβική πάσα. Εκεί δεν μπορεί να κάνει το γούστο του. Δίνει την πάσα στο ΜΑΚ. Βιερίνια και Πρίγιο, έτσι είναι και οι δύο σε κενή αισθέ και περιμένουν. Αφήνουμε το αγωνιστικό, το θέμα της κοινικότητας δηλαδή, πάμε στο έξω αγωνιστικό. Το πριν και το μετά είναι ένας άλλος λόγος που δείχνει ότι δεν είμαστε μαθημένοι στον πρωταθλητισμό, γιατί οι αντιδράσεις μας την προηγούμενη εβδομάδα ήταν αν τυχόν θα επαναληφθεί το 0-4 του 76, ενώ σήμερα είναι ο Λουτσέσκου ο πιο άχρηστος, έχει καταντήσει την ομάδα Ξάνθη, η ομάδα δεν πάει πουθενά κτλ. Τα διαβάζουμε. Καταλαβαίνει, εννοώ. Αυτό το πράγμα δυστυχώς φέρνει λανθάνουσα πίεση στον προπονητή και θα εξηγήσω αμέσως τι εννοώ. Την προηγούμενη εβδομάδα στις δηλώσεις του προπονητής λέει χάρηκα για το τέταρτο γκολ γιατί παίζαμε με παίκτη παραπάνω και αν τυχόν δεν βάζαμε γκολ θα υπήρχε κριτική γιατί δεν καταφέραμε να κάνουμε τίποτα με παίκτη παραπάνω. Και μόνο που αυτό το έχει στο μυαλό του είναι άρρωστο. Αυτό έτσι μπράβο, όταν κάνει δεύτερη σκέψη ο προπονητής. Πάει να πει ότι δεν λειτουργεί ελεύθερα, δεν του γίνει φάλεια. Αυτό το πράγμα εξηγεί. Γι' αυτό θεωρώ ότι δεν θα πετύχει. Αυτό είναι και το πρόβλημα. Γι' αυτό λέμε θεωρώ και... δεν θα πετύχει. Έτσι, μπράβο. Γι' αυτό δεν μπορεί να πετάξει τον Πρίγκο Βιτσέσκου έξω, που ο ΠΑΟΚ παίζει 10 μήνες με 10 παίκτες. Και αυτό πρέπει να πιστωθεί στο Λουτσέσκου, ότι κατεβάζει την ομάδα με 10 παίκτες και καταφέρνει και έχει αυτή την εικόνα. Εγώ συγχαρητήρια του δώσω. Λοιπόν, τώρα, και αυτό εξηγεί επίσης γιατί έχουμε 5 παίκτες διαθέσιμους για τα εξτρέμ. Και οι δύο καλύτεροι, από όσους έχουν δείξει ως τώρα, όχι σαν ονόματα, δεν παίξανε χθες. Γιατί προφανώς φοβάται την εξωγενή γκρίνια, την γκρίνια στα αποδυτήρια. Εμένα μου δείχνει ο άνθρωπος όχι, ότι... Όχι. Μπερδεύεται στον βωμό της ισορροπίας. Το έγκλημα το κάνει με τον Πρίγιοβιτς. Στα άλλα το βλέπει ως ισορροπία. Καταλαβες, που είναι λάθος. Γιατί σε αυτά τα παιχνίδια χρειάζεται και ισορροπία. Δηλαδή χρειάζομαι τον Μπέλκα να πάρει την μπάλα και να πάει κατά πάνω τους. Ενώ όσες έχει κάρτα. Κατάλαβες. Χρειάζομαι το λιμιό, το λιμιό που ο Κούτρης ανεβαίνει και σε κάποια φάση θα τον βλέπεις στα 30 μέτρα. Μα το ίδιο λέμε, δεν είπα κάτι αντίθετο. Είπα ότι αυτούς τους δύο εξτρέμ που είναι μοναδικοί που μπορούν να βγάλουν νεύρο και να μπουκάρουν πάνω στον άλλον, αυτοί ήταν και δύο εκτός. Λοιπόν, θεωρώ ότι για λόγους ισορροπίας το κάνει. Ισορροπίας των αποδυτηρίων. Όχι, τακτικής ισορροπίας. Τακτικής ισορροπίας. Ναι. Εντάξει. Έγινε φίλε. Ένα πραγματάκι να πω τελευταίο. Και για συγγνώμη. Το τελευταίο πράγμα που θέλω να πω είναι ότι σε σχέση... Είπε κάτι από μια στιγμή χθες τη δηλώση του Λουτσέσκου ότι ήμασταν καλύτερα από τον αντίπαλο. Ο αντίπαλος όμως έβγαλε μεγαλύτερη ένταση. Θεωρώ ότι ένα από τα μειονέκτημα, το μοναδικό μειονέκτημα αγωνιστικό είναι των άλλων δύο, είναι ότι ο ΠΑΟΚ σε όλα τα παιχνίδια δεν βγάζει την ίδια ένταση. Όποιος
θέλει να καταλάβει τι εννοούμε ένταση, αδύνα ένα παιχνίδι της ΑΕΚ και του Πανιωνίου. Ναι. Δεν μιλάμε αν παίζουν καλά ή όχι. Ενώ το πόσο πιεστική μπορεί να είναι στην μπάλα, είτε την έχουν είτε δεν την έχουν, πόση ένταση μπορεί να βάλει στο παιχνίδι. Ο ΠΑΟΚ ακόμα δεν βάζει ένταση στο παιχνίδι του. Και θα ήθελα να μου απαντήσετε, μόλις κλείσω, τι φταίει, είναι φυσική κατάσταση, δεν. Είναι κάποιος άλλος λόγος, είναι τα χαρτιά. Όχι, ρε, είναι αυτό που σου λέω, στο βωμό της τακτικής ισορροπίας, ωραία, θυσιάζονται άλλα χαρακτηριστικά. Γιατί απλούστατα, όταν εσύ κάνεις προετοιμασία ενδιαμέσου επίσημων αγώνων, το μέλημά σου είναι να παρουσιάσεις ένα λειτουργικό σύνολο. Δεν μπορείς να εντάξεις και άλλα πράγματα φοβούμενος ότι θα χαλάσει την ισορροπία. Αυτά πληρώνουμε. Να σε καλά. Άρα πιστεύεις ότι σε βάθος χρόνου θα μπορέσει να αλλάξει αυτό το πράγμα? Δεν ξέρω. Μάντης δεν είμαι. Έγινε. Πάμε στους τελευταίους όλους. Καλησπέρα. Γεια. Επόμενος. Χαίρετε. Εγώ μιλάω. Ναι, ναι. Εγώ πιστεύω ότι καταρχήν είναι πάρα πολύ ευχαριστημένος στον ΠΑΟΚ που ό,τι φορά βλέπω ελπίδα. Είναι πραγματική αυτή η ομάδα που έχουμε. Έχει σοβαρούς παίχτες, έχει ποιότητα παντού. Αυτή τη στιγμή η ομάδα είναι σε μια αμάξι Φόρμουλα 1 που πάει να την οδηγήσει ένας κοινός συνειδητός, σκορτσάρει και σβήνει. Ο συγκεκριμένος άνθρωπος δεν μπορεί να οδηγήσει αυτή την ομάδα και να την καζώσει. Αυτή η ομάδα πρέπει να το πω, να τους μιλήσει να τελειώσει. Δεν έχει την ψυχολογία ο ίδιος ο προπονητής, γιατί φοβάται ο ίδιος. Είναι η αντανάκλαση της φοβίας του. Αυτός θέλει να παραμείνει στην κατηγορία. Έχει μάθει να μείνει στην κατηγορία. Μπορούσαμε να παίρνουμε αυτό, να μπορούσαμε να παίρνουμε τους γνωστούς με το μουστάκι, όπως λέγεται, τους 30 χρόνια προπονητές που ήταν, το οφειρό, το ίδιο πράγμα είναι, όλοι οι ίδιοι. Δεν μπορεί να οδηγήσει αυτό το αμάξι. Το αμάξι όμως είναι φοβερό. Σήμερα, αύριο, μεθαύριο θα βρεθεί ένας οδηγός και η ομάδα είναι από τις καλύτερες ομάδες 51 χρονών, είναι από τις καλύτερες και ισορροπημένες ομάδες του ΠΑΟΚ. Έγινε ένας καλά. Το μόνο μου θέμα που βλέπω είναι αυτό με η τρέλα αυτή με τον Ζάρμα Κάμπος και τον Σάχοφ που δεν μπορεί να την καταλάβει κανείς. Και όχι το Λιμνίο, ας πούμε, που ξέρω το παιδάκι είναι πολύ καλά, καλό. Ο Κάμπος ένα μάτσο έπαιξε τελευταίο δίμηνο, δεν έπαιξε κανένα. Εντάξει. Και όσο δεν έπαιξε πήγαμε καλύτερα. Δηλαδή έλειος με αυτό να σε παρακαλώ. Έγινε. Εντάξει, δεν είναι το φοβερό, αλλά... Επόμενη, καλησπέρα. Έλα. Τίποτα. Έναν ακόμα. Χαίρετε. Τελευταίος, καλησπέρα. Τι γίνεται? Καλά εσείς? Τι καλά. Είσαι και, είσαι και λακωνικός εσύ. Εντάξει, δεν είναι... Όλοι δίκιο έχουμε. Ναι. Δηλαδή... Δεν το χωράει όμως ότι... Ότι χάσαμε χθες. Δεν προσπαθείς να πιστείς, λες δεν γίνεται. Τώρα για το Λουτσέσκου, όντως αυτό που είπε πριν ο Σταύρος στην μεγάλη κουβέντα, ότι ανισορροπία θες αυτά τα μάτια, να δημιουργήσεις ανισορροπία. Άλλο παίκτη που να παίζει μεταξύ των γραμμών όπως ο Πέλχας δεν έχουμε. Ανισορροπία θες κυρίως με τη Λάρισα και τον Απόλλωνα τώρα, μην είμαστε και τρελοί. Με τον Ολυμπιακό. Όχι. Δημήτρη, δηλαδή παιχνίδι με Λάρισα και Απόλλωνα ήταν μετά το 60. Σετ παιχνίδι πέναντι σε Λάρισα και Απόλλωνα ήταν. Καμία διαφορά. Καμία απολύτως διαφορά. Τα στόπερ σου ήταν χά. Γενικά. Τα μπακ σου ήταν πάνω. Συνέχεια μετά το 60 ήταν ένα σετ παιχνίδι απέναντι σε αντίπαλο κλεισμένο εντελώς, ο οποίος σε περίμενε πίσω από τη σέντρα. Σε τέτοιο παιχνίδι είναι απαραίτητος ο Πέλγας, ο πιο φορμαρισμένος μεσοπαιδευτικός. Και εξήγησε τον Πέλκα πώς βλέπει να βγάζει τον ο Ελγαντούρ συνέχεια 90 λεπτά. Εξήγησε το. Να κάνει υπομονή. Εξήγησε το όμως, ρε. Δημήτρη, τι υπομονή. Καταλαβαίνει. Καταλαβαίνει. Γι' αυτό παίζει τον ΠΑΟΚ, γιατί καταλαβαίνει. Καταλαβαίνει. Επειδή παίρνει 800. Ποιος παίρνει 800, ρε. Ο άλλος. Ο τέτοιος, ο Ελγαντούρ. 600 παίρνει. Επειδή παίρνει 600 και επειδή αγοράστηκε με 1,2 πρέπει να παίζει. Πατάει η περιοχή όπως ο Πέλκας. Τίποτα δεν κάνει όπως ο Πέλκας, ούτε ένταση έχει, ούτε ταχύτητα έχει, ούτε ένα σπέραν έχει. Μαζί με τον Σάχοφ όταν βγήκε η αλλαγή, γιατί δεν υπάρχει δίπλα του και ο Πέλκας, ρε Σταύρε. Να μπουν μαζί και οι δύο στη θέση του Μαουρίσιου και του Ελκαντούρη. Το Μαουρίσιο πώς έχει τα κότσια να τον βγάλει και δεν βγάζει τον Ελκαντούρη. Δεν ξέρω, είδες να απαντάμε σε αυτό, δεν έχουμε ιδέα, δεν το καταλαβαίνουμε ούτε εμείς. Πρέπει να γίνει ερώτηση. Και το θέμα τώρα το μεγάλο είναι ότι νομίζω ότι κάθεται και βλέπει, έχει φτάσει σε τέτοιο αειδιαστικό σημείο αυτό η τακτική προσήλωση και αυτά που το κάθεται και το μετράει πόντο-πόντο και ψυχομετρικά. Λέει, ας πούμε, έχασα ένα πόντο από τα χαφ επειδή ο Φόι είναι 1,85, να έχω και εγώ τον 1,85 τον Ερκαντούρη. Είναι ψηλά τα στόπερ του Ολυμπιακού, να έχω και εγώ τον Πρίγιο στο 1,92, να ισορροπήσω υψομετρικά, να κάνω... Εντάξει, όμως δεν γίνεται έτσι. Δεν γίνεται έτσι. Ονειρευόμασταν από το καλοκαίρι να δούμε
την τριάδα αριστερά, Πέλκα, δεξιά, Βιερίνα και κορυφή Μάξ αυτό το μάτι. Το συζητούσαμε, το είχαμε ξαναπεί σε εκπομπή πριν 2 μήνες. Ότι δεν υπάρχει πιο γάντι πράγμα από αυτό. Στο ρόλο αυτό που έχει δοθεί στον Πέλκα στο αριστερό σε εξτρέμ. Ο Βιερίνα, όπως τον είδαμε, που έχει αρχίσει να μαθαίνει το παιχνίδι, ναι, του μάτι. Ο Μάκ αυτή την περίοδο δεν είναι να παίξει στην ΚΑΠΑ 20 όμως. Καλά, πιο λειτουργικό θέλει. Ο Μάκ. Από εκεί που έπαιξε χθες, Δημήτρη, δεν θα ήταν πιο λειτουργικός ανάμεσα στα δύο τους. Νομίζω ότι δεν είναι θέμα θέσης αυτό το πράγμα που παρουσιάζει τώρα. Ο Κλάντον έπαιζε στόπερ. Πλάκ κάνουμε τώρα. Καλά. Πώς τον είπες? Δεν θα έβγαινε μια πάση στον χώρο. Δεν γίνεται. Δεν είναι. Ούτε λέμε ότι είναι σε όλα λάθος ο Λουτσέσκου. Αλλά κάπου το χάνει με το κοουτσάρισμα. Κάπου το χάνει, υπάρχουν στιγμές που δεν ξέρω, επειδή μάλλον είναι αυτό που είπαμε πριν, περνά δεύτερες σκέψεις, τι θα κάνω τώρα αν δεν βγει αυτό και αν κάνω... Ήταν πολύ χρήσιμη παρατήρηση του φίλου, πολύ χρήσιμη, ναι, αυτή η δήλωση ήταν... Η λανθάνουσα πίεση, ναι. Οι δεύτερες σκέψεις το μπερδεύουμε, έχει αιμονές, μετά λέει θα βγάλει τον Ελκαντούρ και μπορεί να μου κάνει αποστημένο γκολ ο Φόε που θα τον είχε, ξέρω εγώ, ο Ελκαντούρ, θα δυνέψει, θα έδιωχνε, δεν είναι έτσι, ρε. Δεν είναι έτσι. Έχεις ένα σετ παιχνίδι μετά το 60, δεν έχουν ανάσες, δεν έχουν τίποτα και περιμένεις έναν παίκτη μεταξύ των γραμμών όπως ο Πέλκας να δημιουργήσει μια υπεραριθμία, να βγει κάθετα με την μπάλα στο χώρο, να κουβαλήσει μπάλα κάθετα, να πατήσει περιοχή, να. Και δεν τον έχεις. Και στον Ελχαντούρ να κάνεις βούρες. Όχι ρε παιδιά. Έγινε. Καλό μεσημέρι, τα λέμε. Να είσαι καλά. Κάποια τελευταία μηνύματα. Εγώ θα ήμουν προβληματισμένος αν έβλεπα να μας σκίζουν στην κόντρα, να μας βγάζουν τετατέτ κτλ. Μόνο ατομική βελτίωση χρειάζεται σε κάποιους παίκτες που ξέρουμε ότι είναι καλοί. Π.χ. Βιερίνια Μακ και όλα θα γίνουν. Εγώ αισιόδοξα τα βλέπω πάντως. Όλοι αισιόδοξα τα βλέπουμε. Ρε παιδιά, έλεος, θα βγάλουμε τον Μπρίγκοβιτς άχρηστο εκτός έδρας όταν ειδικά χθες βγαίνουμε στο πρώτο 25 λεπτό 3 φορές από τα πλάγια και αντί να του κάνουν πάσα κοβετικά που δεν υπάρχει καμία κίνηση του Μπρίγκοβιτς. Ειδικά στο μάτος από δεξιά. Καμία. Και μην μένετε μόνο στο εκτός έδρας, μείνετε και στο εκτός περιοχής για τον Σέρβο. Αυτά. Είχαμε μια ωραία ζήτηση, ακούσαμε ωραία πράγματα, ο καθένας όπως τα βλέπει. Συνέχεια εδώ με Κώστα Βασιλόπουλο για την επόμενη ώρα. Έχει στείλει και άλλα μηνύματα, αλλά δεν προλαβαίνουμε τώρα. Και αύριο μέρα είναι. Αυτά προς το παρόν και αύριο με ΠΑΟ 24 μετά τις 12.